25 Αυγούστου. Η έναρξη της νέας σεζόν βρίσκεται η παιδική ομάδα κάτω από τις οδηγίες του coach Άρη Κατσαμπέκη. Στόχος: μια ανταγωνιστική πορεία στο πρωτάθλημα της Α2 παιδών, στον πρώτο όμιλο Α δυναμικότητας. Η προετοιμασία υπήρξε απαιτητική, με σκληρές προπονήσεις και υψηλή ένταση. Όλα κυλούσαν ομαλά, με τα παιδιά να δείχνουν διάθεση και ενέργεια, μέχρι να ξεκινήσουν τα πρώτα φιλικά. Στο δεύτερο τεστ της ομάδας, η ατυχία έκανε την εμφάνισή της. Ο Νίκος Κανελόπουλος στάθηκε άτυχος, καθώς σε μια ανύποπτη φάση τραυματίστηκε σοβαρά, σπάζοντας το χέρι του. Η διάγνωση μίλησε για πολύμηνη απουσία, αφήνοντας ένα σημαντικό κενό στο ρόστερ. Και σαν να μην έφτανε αυτό, στο τρίτο και τελευταίο φιλικό ήρθε ένα δεύτερο χτύπημα. Ο Στέλιος Αγγελής υπέστη κάταγμα στο δάχτυλο, με αποτέλεσμα και εκείνος να μείνει εκτός δράσης για μεγάλο διάστημα. Δύο σοβαροί τραυματισμοί πριν καν ξεκινήσει η χρονιά. Δύο σημαντικές απουσίες που άλλαξαν τα δεδομένα. Παρόλα αυτά, η ομάδα κράτησε ψηλά το κεφάλι. Με πίστη, δουλειά και ομαδικό πνεύμα μπήκε στη μάχη του πρωταθλήματος, αποφασισμένη να δείξει χαρακτήρα. Και έτσι ξεκίνησε το ταξίδι. Ένα ταξίδι γεμάτο δυσκολίες, ανατροπές, αλλά και την ελπίδα ότι αυτά τα παιδιά θα καταφέρουν να γράψουν τη δική τους ιστορία και να πραγματοποιήσουν μια καλή πορεία στο πρωτάθλημα. Πριν ξεκινήσουμε, ήρθε η στιγμή να γνωρίσουμε το ρόστερ της φετινής χρονιάς. Τα παιδιά θα δώσουν τον παλμό και το πάθος τους μέσα στο γήπεδο. Πάμε λοιπόν να δούμε έναν τους αθλητές της ομάδας. Με λένε Νικόλας Τρανομίτη, έχω γεννηθεί το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Με λένε Αστέριο Βάλβη, γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Νίκος Κεφαγιάς, είμαι γεννημένος το 2012 και παίζω στο Σύλλογο Γλυκών Νερών. Είμαι ο Νικόλας Φεστούλας, γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Γιώργος Λάχος, είμαι το 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Είμαι ο Γιάννης Παπασωτηρίου, γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Νικόλας Κανελόπουλος, παίζω στα γλυκά νερά και γεννήθηκα το 2010. Ονομάζομαι Τζέλος Απόστολος, γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Ιάσονας Γιαβόρδιος, είμαι γεννηθής του 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Με λένε Στέλιο Αγγελή,
Έχω γεννηθεί το 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Με λένε Καρδιασμένο Παναγιώτη. Γεννήθηκα το έτος 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Νικόλας Κοντολέων. Γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Γιώργος Χάσκας. Γεννήθηκα το 2010 και παίζω στα γλυκά νερά. Είμαι ο Γιάννης Παπάζογλου. Έχω γεννηθεί το 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Με λένε Φώτη Λιόντο. Είμαι του 2011 γεννημένος και αγωνίζομαι στα γλυκά νερά. Με λένε Χαράλα Μπαμπάλη, γεννήθηκα το 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Ονομάζομαι Μπάμπης Τσετίνης, γεννήθηκα το 2011 και παίζω στα γλυκά νερά. Ποιος πιστεύεις εσύ προσωπικά ότι είναι ο στόχος της ομάδας στο φετινό πρωτάθλημα? Προσωπικά εγώ κοιτάω να το ευχαριστηθούμε φέτος, δεν με νοιάζει και τόσο βαθμολογικά. Αυτό, να το ευχαριστηθούμε πάνω απ' όλα. Πιστεύω ο στόχος της ομάδας είναι η άνοδος. Ο στόχος της ομάδας είναι να φτάσουμε όσο πιο μακριά μπορούμε, να προσπαθήσουμε να ανεβούμε κατηγορία και θέλω και εύχομαι να κερδίσουμε, να το πάρουμε όλο το πρωτάθλημα. Να τελειώσουμε στην τριάδα ή στην τετράδα. Να προσπαθήσουμε να νικήσουμε όσο περισσότερα παιχνίδια μπορούμε και αν καταφέρουμε να βγούμε στην τετράδα του ομίλου μας. Ο στόχος της ομάδας στο φετινό πρωτάθλημα είναι να βρεθούμε στην πρώτη τετράδα και να παλέψουμε για τον τίτλο, για την άνοδο. Σίγουρα η άνοδος και άμα δεν το καταφέρουμε αυτό, ίσως να βγούμε στις πρώτες δύο θέσεις. Στο φετινό πρωτάθλημα πιστεύω ο στόχος της ομάδας είναι ο καθένας να βελτιωθεί ατομικά και να έχουμε μια καλή πορεία στη σεζόν. Σίγουρα να ανεβούμε κατηγορία και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για την ομάδα. Στο φετινό πρωτάθλημα πιστεύω ο στόχος της ομάδας πρέπει να ανεβούμε, να κάνουμε αρκετές νίκες και όσο λιγότερες μπορούμε ήττες. Ο στόχος της ομάδας είναι να τα πάμε όσο καλύτερα μπορούμε και να φτάσουμε στο καλύτερο σημείο που μπορούμε σαν ομάδα. Ο στόχος της ομάδας είναι να καταλήξει ή πρώτο ή μία από τις δύο καλύτερες ομάδες, έτσι ώστε να καταφέρουμε να περάσουμε στα play-off και ίσως και να περάσουμε στην Α1. Να πάρουμε την άνοδο. Ο στόχος μας είναι να πάρουμε μια καλή θέση στον όμιλο, διότι είμαστε ένας σύλλογος όπου έχει δημιουργηθεί εδώ και πολλά χρόνια και πρέπει να το τιμήσουμε. Ο στόχος της ομάδας είναι να ενωθούμε περισσότερο όσοι παίκτες, να τα πάμε καλύτερα στο πρωτάθλημα σε σχέση με πέρσι και πάνω απ' όλα να ενωθούμε και να πετύχουμε καλύτερα σημεία. Στόχος μας είναι να πάρουμε όσο πιο πολλές νίκες γίνεται, να παίξουμε καλά, να νικάμε και να βγούμε σε όποια δυνατή καλύτερη θέση γίνεται. Καταρχάς να πάρει μια καλή θέση, να κατακτήσει μια καλή θέση και πιστεύω αυτό είναι εφικτό, καθώς εντάξει, υπάρχει μια απώλεια παικτών από τραυματισμούς, αλλά πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Ο στόχος της ομάδας μας είναι να πάμε όσο πιο ψηλά μπορούμε και αν μπορέσουμε να βγούμε και πρώτοι. Σε ποια θέση θεωρείς ότι θα τερματίσει η ομάδα? Εντάξει, πιστεύω μέσα στην πρώτη τετράδα νομίζω είναι ένας στόχος και νομίζω πως το έχουμε φέτος, είμαστε ικανοί να το κάνουμε. Πρώτη. Πιστεύω θα τερματίσουμε τρίτη, τέταρτη, αν παλέψουμε και αν δουλεύουμε σωστά στις προπονήσεις. Θεωρώ στη δεύτερη θέση θα τερματίσουμε. Πιστεύω ή στην τρίτη ή στην τέταρτη. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε στην πρώτη θέση, θα το παλέψουμε, αλλά στη δεύτερη ή στην τρίτη. Πρώτη. Πιστεύω θα βγούμε η τρίτη ή η τέταρτη. Στη τρίτη, δεύτερη θέση. Πιστεύω μέσα στην τετράδα μπορούμε να είμαστε. Πιστεύω ότι μπορούμε να μπούμε μέσα στην οκτάδα και θα είμαστε και πολύ δυνατοί. Ή πρώτη, δεύτερη. Πιστεύω μέσα στην πρώτη τριάδα σίγουρα. Θεωρώ τρίτη, διότι ο Αμίντας Προντουρί είναι καλύτερα από εμάς. Πιστεύω θα καταφέρουμε σίγουρα να φτάσουμε τα play-offs ή τουλάχιστον θα φτάσουμε ψηλά στους ομίλους. Είμαστε αρκετά ενωμένοι
διατεθειμένοι και έχουμε προπονηθεί αρκετά. Πιστεύω από την τέταρτη μέχρι την πρώτη θέση. Η ομάδα έχει πολύ ταλαντούχους παίκτες. Παρά τις απώλειες πιστεύω θα τερματίσει σίγουρα στα play-offs και πιστεύω και στην πεντάδα. Πιστεύω θα πάμε πολύ ψηλά, δεύτερη ή πρώτη. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου συμπαίκτης και γιατί? Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης, ένας από αυτούς είναι ο Αστέρης Βάλβης, επειδή κάνουμε πολύ παρέα εντός και εκτός του γηπέδου και συζητάμε θέματα, μιλάμε, παίζουμε και στην ίδια θέση. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Νίκολας Αστρανομίτης, επειδή έχουμε πολύ καλή συνεργασία στο γήπεδο. Ο Ιάσονας, γιατί κάθε φορά σπάμε πολύ πλάκα στην προπόνηση και στους αγώνες και είναι αυτό που είμαι ελεύθερος να μιλήσω. Είναι πολλοί. Είναι ο Παύλος ο Γαλανάκης, ο Χάσκας, ο Στέλιος Αγγελής, όλη η ομάδα, αλλά ξεχωρίζει ο Παύλος ο Γαλανάκης. Γιατί κάνουμε πολύ παρέα και εκτός γηπέδου. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Παναγιώτης Καρδιασμένος, διότι έχουμε κάνει πολλά πράγματα μαζί και τον γνωρίζω χρόνια και είμαστε χρόνια φίλοι. Αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Κοντολέων, γιατί κάνουμε πολλές βλακίες μαζί, μιλάμε, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Στέλιος Αγγελής, γιατί είναι τέρας. Ο αγαπημένος μου είναι ο Στέλιος για τα αστεία του, για τα αστεία που κάνει. Ο Νικόλος Κιχαγιάς, γιατί μου δίνει πάσες, με εμπιστεύεται και εγώ τον εμπιστεύομαι και έχουμε έτσι μια καλή συνεργασία. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Νικόλας Καντελόπουλος, γιατί έχουμε μια πολύ στενή φιλία και γελάμε σε κάθε προπόνηση. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Γιώργος ο Βλάχος, γιατί τον ξέρω από πολύ μικρό, κάνουμε πολύ παρέα. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Γιάννης Παπαστατηρίου, γιατί μαζί του την ώρα που κάνουμε συνήθως διατάσεις, λέει ωραία αστεία, περνάμε γενικότερα πολύ καλά στην προπόνηση και γελάμε πολύ. Όλοι οι συμπαίκτες είναι καλοί. Ένας, ο Χριστούλας, Γιατί? είναι καλό παιδί. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Νικόλας Χριστούλας, διότι έχουμε μια πολύ καλή σχέση και περνάμε πολύ ωραία στην προπόνηση. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Στέλιος. Το γνωρίζω καιρό τώρα, είμαστε αρκετά χρόνια κολλητοί. Και εκείνος μου μάθε το μπάσκετ και με έφερε σε αυτήν την ομάδα. Είναι ο Γιώργος ο Βλάχος. Πιστεύω ότι διαβάζει καλά το παιχνίδι, κάνει πάσεις όποτε χρειάζεται και το ίδιο με το σουτ. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Αστέρης, γιατί διαβάζει συνεχώς πάρα πολύ καλά το παιχνίδι, κάνει καλό playmaking και φέρεται πάρα πολύ φιλικά σε όλους. Ο αγαπημένος μου συμπαίκτης είναι ο Χαράλαμπος, επειδή τον ξέρω από πολλά χρόνια και είναι καλός. Αν έπρεπε να χαρακτηρίσεις τον προπονητή σου με μία λέξη, ποια θα ήταν? Αυθεντικό. Τελειομανής. Σκακιστής. AK. Μία λέξη. Ωραία. Αρχηγός. Κυρία. Θα έλεγα δίκαιος. Δεν ξέρω. Βοηθητικός. Με μία λέξη. AK. Ξέρω, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, αυτό δεν το είχα σκεφτεί τόσο καλά. Λοιπόν, AK. Στρατηγός. Με μία λέξη τον προπονητή μου, τελειομανή. Είναι επίμονος. Στόχος και αφοσίωση. Μία. Στόχος. Δεν έχω ιδέα, αλήθεια, δεν ξέρω.
τίμιος. Έξυπνο. Προσιλωμένο. Ποιος πιστεύεις ότι θα αναδειχθεί MVP της ομάδας φέτος? MVP της ομάδας πιστεύω το εξαρτάται ο Νικόλας ο Χριστούλας. Είναι ένας παίκτης κλειδιά φέτος. Αυτό. Γιατί? Είναι πολύ γρήγορος, έχει ταχύτητα, ανοίγει τις άμυνες, έχει και shoot και drive. Αυτό. Πιστεύω ο Χριστούλας, ο Νικόλας ο Χριστούλας. Και γιατί? Γιατί παίζει πολύ καλά στους αγώνες και το προσπαθεί πολύ. Πιστεύω ο Νίκος ο Χριστούλας. Γιατί πιστεύω ότι είναι ο μόνος που μπορεί να τρέξει την ομάδα, ο μόνος που έχει ταχύτητα. Αυτό που όμως πρέπει να βελτιώσει είναι η άμυνα, που από όσο βλέπω στις προπονήσεις προσπαθεί να το κάνει στην Air Force. Ο Παπαστοτηρίου και ο Αγγελής όταν θα επιστρέψω πιστεύω. Αλλά τώρα πιστεύω ο Παπαστοτηρίου. Γιατί έχει καλό χειρισμό της μπάλας, μπορεί να σουτάρει και να κάνει drive στο καλάθι. Πιστεύω ο Νικόλας Χριστούλας, καθώς προσφέρει πολλά στην ομάδα και βοηθάει την ομάδα να κερδίσει παιχνίδι. Ο Χριστούλας, βέβαια. γιατί? Ο Χριστούλας, επειδή είναι πάρα πολύ γρήγορος παίκτης, μπορεί εύκολα να βγει στον ευθυνδιασμό και να βάλει πολλά καλά σημαντικά και... Αν όχι ο Στέλιος Αγγελής επειδή χτύπησε, ο Χριστούλας. Ο Χριστούλας γιατί έδειξε ένα πολύ καλά στατιστικά στο δεύτερο παιχνίδι και στο πρώτο έβαλε αρκετούς πόντους, οπότε πιστεύω έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά. Και άμα το συνεχίσει σίγουρα θα αναδειχθεί επιτυχία. Πιστεύω ο Χριστούλας, επειδή είναι ένας πολύ γρήγορος παίκτης και δεν μπορεί κανένας να το πιάσει. Είμαι ανάμεσα σε δύο, ή στο Νικόλα Χριστούλα ή στο Στέλιο Αγγελή. Και γιατί? Γιατί είναι και δύο δυναμικοί παίχτες, οι οποίοι μπορούν και προσπαθούν κάθε φορά για την ομάδα με το καλύτερο τρόπο τους. Για τη φετινή χρονιά πιστεύω στο συμπέκ με τον Χριστούλα. Γιατί που είναι πολύ έξυπνος, παίζει πολύ ωραία και τον εμπιστεύουν πολύ. Πιστεύω ο Γιάννης Παπαστοτηρίου. Είναι πολύ δυναμικός παίκτης και έχει το ταλέντο να βάζει την μπάλα στο καλάθι πολύ εύκολα. MVP της ομάδας φέτος, πιστεύω θα αναδειχθεί ο Νικόλας ο Χριστούλας. Επειδή είναι ένας πάρα πολύ γρήγορος, δυναμικός παίκτης που πιστεύω δεν μπορεί κανείς να τον σταματήσει. Ο Χριστούλας έχει ξεκινήσει καλά γιατί είναι καλός παίκτης. Θεωρώ πως θα είναι ο Νικόλας Χριστούλας και ότι είναι ένα πολύ αθλητικό παιδί και μπορεί να βάλει εύκολα πολλούς πόντους. MVP της ομάδας θα βγει ο Χριστούλας πιστεύω. Είναι πολύ καλός παίκτης, είναι από τους καλύτερους της ομάδας μας και είναι βελτιωμένος σε περισσότερα μέρη. Πιστεύω ή ο Παπαστοτηρίου. Έχει πάρα πολύ καλό σουτ, είναι γρήγορος. Αυτό. MVP της ομάδας πιστεύω θα αναδειχθεί ο Νίκος Χριστούλας. Γιατί είναι πάρα πολύ γρήγορος παίκτης, έχει χαρακτηριστικό ρόλο στην ομάδα. Ο Χριστούλας, διότι είναι πολύ γρήγορος και μπορεί να τελειώνει τις φάσεις εύκολα. Ποιο θεωρείς ότι είναι το δυνατό σου σημείο σαν παίκτης και ποιο πιστεύεις ότι χρειάζεται βελτίωση? Πιστεύω το shoot, εντάξει, όπως νομίζω και όλη η ομάδα το έλεγε, το shoot μου είναι το δυνατό μου σημείο και από αδύνατα πιστεύω μπορούσα να προσπαθήσω περισσότερο στην άμυνα. Το δυνατό μου σημείο πιστεύω ότι είναι να διαβάζω το γήπεδο και χρειάζομαι βελτίωση στο σουτ. Το δυνατό μου σημείο είναι τα drive στην μπασκέτα, μπορεί να τελειώνω τις φάσεις. Αυτό που πρέπει να βελτιώσω και αρχίζω και το βελτιώνω είναι το σουτ. Το δυνατό μου σημείο σαν παίκτης είναι το τελείωμα κοντά στο καλάθι και πιστεύω ότι πρέπει να βελτιώσω το σουτ. Το δυνατό μου σημείο πιστεύω είναι να ανεβάζω την ομάδα, να είμαι πάρα πολύ καλός στο playmaking και το δίποντο. Προσπαθώ να βοηθάω την ομάδα με κάθε τρόπο και να βάζω σημαντικά καλάθια για να νικάμε στους αγώνες. Χρειάζομαι βελτίωση στο τελείωμα από κοντά, γιατί κάνω πάρα πολύ εύκολες φάσεις. Το σουτ και χρειάζεται βελτίωση η αθλητικότητά μου. Πιστεύω το δυνατό μου σημείο είναι το αριστερό layup και το αδύναμο μου το δεξί. Σαν παίκτης πιστεύω ότι το δυνατό μου σημείο είναι η άμυνα
και ότι θέλω βελτίωση πολύ στο σουτ μου. Το δυνατό μου σημείο σαν παίκτης πιστεύω είναι να λυγίζω την άμυνα, να τρυπάω και να μπαίνω με πολλή ένταση μέσα. Και το πιο αδύναμο σημείο που πρέπει να δουλέψω πιστεύω είναι κυρίως το σουτ. Πιστεύω ότι είμαι καλός στις βολές. Χρειάζομαι πολύ βελτίωση στην τρίπλα μου. Το δυνατό μου σημείο σαν παίκτης ίσως είναι το σουτ μου και το αδύναμό μου είναι η άμυνα. Πιστεύω ότι σουτάρω πολύ καλά, αλλά δεν πρέπει να κάνω τόσα βήματα. Το δυνατό μου σημείο είναι το ύψος μου και μπορώ να τελειώσω εύκολα τις φάσεις κάτω από το καλάθι. Το αδύναμό μου σημείο είναι, επειδή είμαι ψηλός, είναι η άμυνά μου, έξω από τη ρακέτα, γιατί είμαι αργός. Το δυνατό μου σημείο πιστεύω είναι η άμυνα. Βελτίωση γενικότερα χρειάζομαι σε πολλά σημεία. Πιστεύω ότι μπορώ να βελτιωθώ. Το να έχω θάρρος. Πιστεύω το καλό μου σημείο είναι η άμυνα μετά από καλάθι νεκρή μπάλα και πιστεύω ότι χρειάζεται το σουτ μου λίγο βελτίωση. Το δυνατό μου σημείο πιστεύω είναι οι βολές και τα σουτ από το mid-range και πρέπει να βελτιώσω την εκρηκτικότητα και το σουτ από μακριά. Το δυνατό μου σημείο στο παίκτη νομίζω ότι είναι το σουτ και χρειάζομαι στην τρίπλα μου. Με ποιο γνωστό μπασκετμπολίστα θα ήθελες να μοιάσεις και γιατί? Με τον Κώστα Σούκα, λόγω του mentality που έχει και αυτό με μπλέει ο τρόπος παιχνιδιού του. Στον Kyrie Irving, γιατί μ' αρέσει όπως παίζει. Με τον Νίκο Γκάλι, γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ όσο έπαιζε παλιά. Ήταν ο μόνος που είχε την περισσότερη, για μένα, είχε την περισσότερη ψυχή από όλο το ελληνικό μπάσκετ και ειδικά με το ύψος του μπορούσε να κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Θα ήθελα να μοιάσω με τον Βασίλη Σπανούλη, γιατί τον παρακολουθώ από μικρό παιδί και μου αρέσει ο τρόπος που παίζει. Θα ήθελα να μοιάσω με τον DJ Shorts, γιατί είναι ένας παίχτης που δεν έχει μεγάλα προσόντα, εννοώ ύψος, και πάλι μπορεί να παίξει σε ένα τόσο μεγάλο επίπεδο. Θέλω να μοιάσω στο Michael Jordan, γιατί ήταν ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο και σούταρε πάρα πολύ καλά, δηλαδή δεν έχανε καθόλου. Θέλω και να του μοιάσω στο σουτ. Με τον Διαμαντίδη, γιατί έχει πολύ ωραίο σουτ. Θα ήθελα να μοιάσω με τον Τόμας Γόλκα του Ολυμπιακού, επειδή είναι ένας πολύ έξυπνος παίκτης και πολύ καλός αμυντικός. Στο Dennis Rodman, γιατί η σκέψη του και οι κινήσεις του στα rebound και ο τρόπος που παίζει με εμπνέει κάθε φορά για να μπω στο γήπεδο. Με το Γιάννη το Κούμπο γιατί μου αρέσει η ορμή του και το γύρο του. Με το Γιάννη τον Αντοκούμπο. Είναι πολύ καλός παίκτης, αλτικός και πολύ ταπεινός. Θα ήθελα να μοιάσω στον Βασίλη Σπανούλη, γιατί γενικότερα ο Βασίλης Σπανούλης είναι ο λόγος που ξεκίνησα να παίζω μπάσκετ, τον παρακολουθούσα από μικρός. Και αυτό ναι, γενικότερα. Ναι. Το Γιάννη τον Κούμπο γιατί είναι πολύ αφοσιωμένος και ταπεινός. Θα ήθελα να μοιάσω με τον Γιάννη τον Κούμπο, γιατί έχει τρομερά χαρακτηριστικά και είναι πάρα πολύ αθλητικός, κάτι το οποίο δεν είμαι εγώ. Με τον Αντετοκούμπο, ίδιο όνομα έχουμε, για κάποιο λόγο το έχουμε. Από πάντα μ' άρεσε. Θα ήθελα να μοιάσω στο Κάρι γιατί έχει πάρα πολύ καλό σουτ, διαβάζει ωραία το παιχνίδι, κάνει καλές πάσες. Θα ήθελα να μοιάσω με τον James Harden του NBA, τα αυτοσχέσεις στα Rockets που έπαιζε παλιά, γιατί ήταν ένας πάρα πολύ ταλαντούχος παίκτης, MVP και μου αρέσει πάρα πολύ το στυλ. Θα ήθελα να μοιάσω με τον Steph Curry, διότι λόγω του σουτ. Η πρεμιέρα της φετινής σεζόν έφερε τα γλυκά νερά κατευθείαν στα βαθιά. Εκτός έδρας αναμέτρηση απέναντι στο Κολέγιο Ντερί, μία από τις πιο δυνατές και καλοδουλεμένες ομάδες του ομίλου. Το ξεκίνημα ήταν εφιαλτικό. Στο πρώτο δεκάλεπτο το σκορ έγραφε 23-5, με το Κολέγιο να μπαίνει δυναμικά και να δείχνει από την αρχή τις προθέσεις του. Η ομάδα των γλυκών νερών δεν κατάφερε ποτέ ουσιαστικά να μπει στο παιχνίδι και το τελικό αποτέλεσμα 72-44 ήρθε σαν φυσικό επακόλουθο.
Από πλευράς στατιστικής, πρώτο σκόρ ήταν ο Παπασωτηρίου με 12 πόντους, ενώ τον ακολούθησε ο Κεχαγιάς με 10. Στα μελανά σημεία, οι μόλις 8 assist, αριθμός πολύ χαμηλός για τον μπάσκετ που θέλει να παίξει ο coach Κατσαμπέκης, και τα 25 λάθη που στοίχησαν ακριβά. Μια δύσκολη αρχή που έδειξε ξεκάθαρα το επίπεδο ανταγωνισμού σε αυτό τον όμιλο. Το ταξίδι μόλις ξεκίνησε, αλλά η αφιτερία ήταν στραβή και γεμάτη προκλήσεις. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο πρώτος που μίλησε ήταν ο Στέλιος Αγγελής. Στο σχόλιο του αναφέρθηκε τόσο στην προσπάθεια της ομάδας, όσο και στο δικό του τραυματισμό. Περασμένο αγώνα το Σάββατο σε ένα φιλικό, πήδηξα για τάπα και έκοψα τον τένοντα και το κόκαλο του δαχτυλού μου εδώ πέρα και θα μείνω εκτός για 2 μήνες. Περίπου 8 αγώνες, εκεί περίπου. Δεν μπήκαμε έτοιμοι, πιστεύω. Μπορούσα να μπούμε πιο γρήγορα, να παίξουμε πιο δυνατά. Αλλά μπήκα πιο προετοιμασμένοι, το θέλαμε περισσότερο από εμάς. Και περιμένουμε τώρα το επόμενο παιχνίδι να παίξουμε καλύτερα εκεί πέρα και να αποδείξουμε ότι είμαστε μια πολύ καλή ομάδα. Περιμένω μια πολύ καλή εμφάνιση, να ξεχάσουμε ότι έγινε σήμερα, να παίξουμε δυνατά και να κερδίσουμε τον αγώνα. Δεν γνωρίζω τίποτα για την άλλη ομάδα, αλλά πιστεύω θα είναι ένα πολύ δυνατό παιχνίδι και θα πάρουμε την νίκη. Στη δεύτερη αγωνιστική, η ομάδα των Γλυκών Νερών εμφανίστηκε πλήρως μεταμορφωμένη. Από την αρχή του αγώνα, ένα εντυπωσιακό 14-0 στα πρώτα 7 λεπτά έδειξε την αποφασιστικότητα των παιδιών να αφήσουν πίσω την εμφάνιση της πρεμιέρας. Στο δεύτερο ημίχρονο, τα Γλυκά Νερά συνέχισαν με πολύ καλή εμφάνιση, παρουσιάζοντας όμορφες συνεργασίες, επιτυχημένα σουτ και δημιουργώντας καλές προϋποθέσεις για κάθε επίθεση. Το τελικό 74-46 ανέδειξε την αλλαγή ψυχολογίας και την υπόσχεση για περαιτέρω βελτίωση στη συνέχεια της σεζόν. Φοβερή εμφάνιση από το Χριστούλα με 19 πόντους, ενώ ο Παπασωτηρίου πρόσθεσε 10 πόντους. Οι 20 ασίς και τα 20 κλεψίματα έδειξαν την ομαδική συνοχή και την έντονη προσπάθεια στην άμυνα. Όμως, τα λάθη παρέμειναν αρκετά, 24 συνολικά, σημείο που η ομάδα καλείται να βελτιώσει. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Νίκος Κανελόπουλος μίλησε για την εμφάνιση της ομάδας και αναφέρθηκε στον τραυματισμό του. Πες μας λίγο για τον τραυματισμό σου. Πότε έγινε, πώς ένιωσες, πόσο καιρό θα λείψεις? Δυστυχώς είχα μια άτυχη στιγμή σε ένα φιλικό στην προετοιμασία και σε μια παγίδα που κάναμε έπεσα κάτω να πάρω μια διεκδικήσιμη μπάλα και έπεσε ένα παιδί πάνω μου και έσπασε το χέρι μου. Αλλά εντάξει, σε 3 μήνες πιστεύω θα είμαι πίσω το αργότερο. Δηλαδή πόσους αγώνες θα λείψεις περίπου? Θα χάσω 7-8 αγώνες. Από τους 30 πόντους που χάσαμε στην πρώτη αγωνιστική, στη δεύτερη κερδίσαμε εμείς με 30. Πώς έγινε, τι άλλαξε?
βλέπω μια μεγάλη βελτίωση στην ομάδα. Βάλαμε τα σίγουρα σουτ. Παίξαμε ίσως σίγουρα καλύτερη άμυνα. Είχαμε και την πίεση του πρώτου παιχνιδιού, είμαστε ακόμη άπειροι. Οπότε υπήρχαν όλοι αυτοί οι τομείς γι' αυτό. Τώρα τρίτη αγωνιστική, νομίζω εντός έδρας με Αμίντα. Πες μας λίγα λόγια, τι νομίζω θα κάνουμε. Δύσκολο παιχνίδι και ας είμαστε εκτός και με μένα και με τον Στέλιο. Πιστεύω μπορεί η ομάδα, άμα βάλουμε τα σουτ, να παίξουμε καλές άμυνες, να ανταπεξέλθουμε στην πίεση, αλλά θα είναι ένα ωραίο παιχνίδι. Η τρίτη αγωνιστική βρήκε τα γλυκά νερά εντός έδρας απέναντι στο δυνατό Αμίντα, σε ένα παιχνίδι που χαρακτηρίστηκε από ένταση, σωματικές επαφές και γρήγορο ρυθμό. Ο Αμίντας επιβεβαίωσε από νωρίς την ποιότητά του, αλλά τα γλυκά νερά στάθηκαν ανταγωνιστικά στο πρώτο ημίχρονο, μένοντας πίσω στο σκορ μόλις με 3 πόντους. Στο δεύτερο ημίχρονο, με την κούραση να κάνει την εμφάνισή της και αρκετά λάθη στην τρίτη περίοδο, ο Αμίντας αύξανε σταδιακά τη διαφορά. Στην τέταρτη περίοδο, ένα εντυπωσιακό επιμέρους 27-8 υπέρ του Αμίντα κλείδωσε τη νίκη και μετέτρεψε το φινάλε σε θρίαβο για τους φιλοξενούμενους. Τα πολλά χαμένα αμυντικά rebound και η έλλειψη καλού αμυντικού transition κόστιζαν ακριβά για τα γλυκά νερά που δεν μπόρεσαν να αντέξουν την έντονη πίεση της πολύ δουλεμένης ομάδας του Αμίντα. Αντικειμενικά, ο αντίπαλος παρουσιάστηκε πιο πλήρης και πιο έτοιμος. Παρά τα αρνητικά, υπήρξαν και κάποια θετικά στοιχεία. Τα γλυκά νερά περιόρισαν τα λάθη τους στα 16, αρκετά λιγότερα σε σχέση με τις δύο πρώτες αγωνιστικές. Ωστόσο, τα μόλις 5 κλεψίματα δείχνουν έλλειψη ενέργειας στην άμυνα σε σύγκριση με τα προηγούμενα παιχνίδια. Πρώτος σκόρο για τα γλυκά νερά ήταν ο Κιχαγιάς με 16 πόντους, ενώ ο Παπασωτερίου πρόσθεσε 14. Παρ' όλα αυτά, η δεύτερη βαριά ήταν με απολογισμό μία νίκη, 2 ήττες στο πρωτάθλημα αφήνει την ομάδα να αναζητά σταθερότητα και βελτίωση στη συνέχεια. Μετά το τέλος του αγώνα, ο Χριστούλας μας είπε πώς ήρθε αυτή η ήττα και στάθηκε στο ότι η ομάδα πρέπει να κοιτάξει το επόμενο παιχνίδι με τη Δάφνη. Έντονο το μάτς, δύσκολες μάχες δώσατε, το παλέψατε μέχρι το ημίχρονο, αλλά στο τέλος χάσαμε με πολλούς πόντους διαφορά. Λίγα σχόλια για τον αγώνα. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν πάρα πολύ ανταγωνιστικοί. Καταφέραμε, μπήκαμε και μπροστά στο σκορ, μετά πήρανε κάποια διαφορά, γυρίσαμε στο παιχνίδι. Το μάτς στο ημίχρονο ήταν στους 3. Μετά στα πρώτα 5 λεπτά της τρίτης περίοδου κάναμε 4 πανωτά λάθη, που νομίζω ότι έδωσαν διαφορά στην Αμίντα για 12 πόντους και μετά δεν γύρισε πάλι το παιχνίδι, δεν είχαμε αντοχές να το γυρίσουμε. Αυτό τώρα συνεχίζουμε. Επόμενο μάτς στη Δάφνη. Λίγα λόγια για αυτό το μάτς, τι πιστεύεις? Εξίσου δύσκολη ομάδα, μπορεί και καλύτερη. Έχει δείξει τη δύναμή της στα προηγούμενα παιχνίδια. Πρέπει να συγκεντρωθούμε, να δουλέψουμε σκληρά στην προπόνηση, να δούμε βίντεο και να είμαστε προετοιμασμένοι για τον επόμενο αγώνα και να πάμε να πάρουμε την νίκη μέσα στη Δάφνη. Η τέταρτη αγωνιστική έφερε τα γλυκά νερά σε μια απαιτητική αποστολή, εκτός έδρας, απέναντι στη Δάφνη Δαφνίου, με μια ομάδα με ψηλά αθλητικά παιδιά και μεγάλο βάθος στο ρόστερ. Μετά τη βαριά ήττα από τον Αμίντα, τα παιδιά του coach Άρη Κατσαμπέκη ήθελαν να βγάλουν αντίδραση και να αποδείξουν πως το αποτέλεσμα της προηγούμενης εβδομάδας ήταν μια κακή παρένθεση. Το παιχνίδι ξεκίνησε με ενέργεια και διάθεση. Ωστόσο, η Δάφνη εκμεταλλεύτηκε από νωρίς το πλεονέκτημά της μέσα στη ρακέτα, επιτιθέμενη διαρκώς στο low post και κερδίζοντας δεύτερες επιθέσεις μέσα από τα συνεχόμενα επιθετικά rebound. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώθηκε με τη Δάφνη μπροστά στο σκορ 34-22.
Στο δεύτερο μέρος, τα γλυκά νερά προσπάθησαν να μείνουν κοντά στο σκορ, όμως η κούραση και τα πολλά λάθη, ρεκόρ σεζόν με 26 συνολικά, δεν τους το επέτρεψαν. Το τελικό 69-41 αντικατοπτρίζει τη διαφορά στην αποτελεσματικότητα με τη Δάφνη να κυριαρχεί και στα δύο μέρη του γηπέδου. Χαρακτηριστικό είναι ότι στην τέταρτη περίοδο τα γλυκά νερά πέτυχαν μόλις 2 πόντους, καταγράφοντας τη χαμηλότερη επιθετική τους οικομεδία ως τώρα στη σεζόν. Πολύ χαμηλά ποσοστά στα σουτ, αλλά και έλλειψη καθαρού μυαλού στις κρίσιμες φάσεις, στέρισαν από την ομάδα κάθε πιθανότητα ανατροπής. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Χριστούλας με 18 πόντους, ενώ ο Κιχαγιάς πρόσθεσε 9. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Παπασωτερίου στάθηκε στο πώς ήρθε αυτή η ήττα και τόνισε τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα εν ώψη του επόμενου εντός έδρας αγώνα με την Ηλιούπολη. Ακόμα μια βαριά ήττα. Πες μας τι έφτιαξε σήμερα. Σαφώς ήταν καλύτερο παιχνίδι από το προηγούμενο. Μέχρι το τρίτο δεκάλεπτο παίζαμε καλύτερα σχετικά σχέση με το τέταρτο δεκάλεπτο. Η διαφορά κρίθηκε σε κάποιες κακές πάσεις που κάναμε. Ιδιαίτερα εγώ έχασα 7 μπάλες και φάγαμε ευνηδιασμό. Αλλά μπορώ να πω παίξαμε καλύτερα αμυντικά και επιθετικά σχέση με το προηγούμενο παιχνίδι. Επόμενο μάτς εντός έδρας με Ηλιούπολη, αν δεν κάνω λάθος. Τι περιμένεις, τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα? Στο επόμενο μάτς σίγουρα πρέπει να βελτιώσουμε τις αμυντικές ικανότητες μας, να πάμε στα block-out και να φτιάξουμε λίγο τη διάσπασή μας και το άσπρο. Και πιστεύω θα είμαστε καλύτεροι στο επόμενο παιχνίδι και θα πάμε να το νικήσουμε. Η πέμπτη αγωνιστική έφερε τα γλυκά νερά μπροστά σε ένα δύσκολο αλλά και κρίσιμο παιχνίδι εντός έδρας απέναντι στην ιδιαίτερα μαχητική Ηλιούπολη. Μετά από 2 συνεχόμενες ήττες, η ομάδα του coach Άρη Κατσαμπέκη ήθελε να επιστρέψει στις καλές εμφανίσεις και να πάρει μια νίκη που θα της έδινε ξανά αυτοπεποίθηση και πίστη στις δυνατότητές της. Η ατυχία ωστόσο συνέχισε να ταλαιπωρεί την ομάδα. Ο Νικόλας Τρανομίτης τραυματίστηκε στο προηγούμενο μάτς με τη Δάφνη και θα παραμείνει εκτός για περίπου 1 μήνα, γεγονός που δυσκόλυψε ακόμη περισσότερο το έργο του coach Άρη Κατσαμπέκη. Παρά τις απουσίες, τα γλυκά νερά μπήκαν στο παιχνίδι με πάθος, ενέργεια και διάθεση να δείξουν χαρακτήρα. Το μάτς είχε ένταση και ρυθμό από το πρώτο λεπτό, με συνεχείς εναλλαγές στο σκορ και πολλές δυνατές μονομαχίες. Καμία ομάδα δεν κατάφερε να ξεφύγει σημαντικά, κρατώντας το ενδιαφέρον αμύωτο ως το φινάλε. Στο τέλος, η Ηλιούπολη ήταν πιο ψυχρήμη και πήρε τη νίκη με 77-71. Οι χαμένες βολές 7 στις 18 αποδείχθηκαν καθοριστικές, καθώς στέρισαν από τα γλυκά νερά τη δυνατότητα να ολοκληρώσουν την ανατροπή. 2 άστοχα σουτ στα τελευταία δευτερόλεπτα σφράγισαν το αποτέλεσμα, αφήνοντας πίσω μια εμφάνιση με θετικά στοιχεία αλλά και περιθώρια βελτίωσης. Πρώτος σκόρερ και κορυφαίος για ακόμη μια φορά ήταν ο Χριστούλας που σημείωσε 25 πόντους και αποτέλεσε την αιχμή του δώρα του στην επίθεση. Πολύ καλή παρουσία είχαν επίσης οι Παπασωτερίου και Χαγιάς και Τζέλος με 11 πόντους έκαστος, συμβάλλοντας καθοριστικά στο να μείνει η ομάδα μέσα στο παιχνίδι μέχρι τέλους. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο άτυχος Νικόλας Τρανομίτης, που παρακολούθησε το παιχνίδι από τον πάγκο, μίλησε για την εμφάνιση της ομάδας, τον τραυματισμό του και την πίστη του ότι η συνέχεια θα είναι πολύ καλύτερη. Λοιπόν, Νικόλα, πες μας για τον τραυματισμό σου καταρχήν, να μας περιγράψεις λίγο τη φάση και πόσο καιρό θα μείνεις έξω. Ναι, από το προηγούμενο παιχνίδι με τη Δάφνη Δαφνίου, εκτός έδρας, έπεσα από μια πτώση που άφησε ένα lay-up. Πήγα, μου το έδεσε, μου έβαλαν άρθηκα. Μου είπαν μέχρι 29 Οκτωβρίου θα το βγάλω και θα είμαι έτοιμος από εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, για το σημερινό μάτς, κλειστό το παιχνίδι, κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Πες μας λίγα λόγια για το μάτς, πού νομίζω ότι κρίθηκε.
Εντάξει, σήμερα ήμασταν υποχρεωμένοι νομίζω και να βγάλουμε μια αντίδραση από 2 συνεχόμενες ήττες. Πιστεύω χάσαμε στις λεπτομέρειες στο τέλος του παιχνιδιού. Κρατάμε τα σωστά σου, τις καλές αποφάσεις και προχωράμε στο επόμενο παιχνίδι. 3 συνεχόμενες ήττες. Τώρα πάμε μέσα στον Χολαργό, αν δεν κάνω λάθος, εκτός έδρας. Τι περιμένεις από αυτό το παιχνίδι? Νομίζω τώρα είμαστε υποχρεωμένοι και βαθμολογικά κιόλας να πάρουμε μια νίκη. Χρειαζόμαστε. Θα δουλέψουμε στις προπονήσεις και θα το προσπαθήσουμε. Η έκτη αγωνιστική έφερε τα Γλυκά Νερά αντιμέτωπα με το Χολαργό σε μια δύσκολη εκτός έδρας αποστολή. Το παιχνίδι ξεκίνησε κλιαρά για την ομάδα του coach Άρη Κατσαμπέκη, που μπήκε νοθρά στο πρώτο δεκάλεπτο. Ωστόσο, κατάφερε γρήγορα να ισορροπήσει το ρυθμό και να μείνει κοντά στο σκορ. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώθηκε με πολύ χαμηλό σκορ και για τις δύο ομάδες, 24-23 υπέρ του Χολαργού, αποτέλεσμα του έντονου άγχους και των πολλών άστοχων προσπαθειών εκατέρωθεν. Στο τρίτο δεκάλεπτο τα Γλυκά Νερά μπήκαν μεταμορφωμένα, με ενέργεια, πίεση στην άμυνα και καθαρές επιλογές στην επίδεση, βρήκαν λύσεις από την περιφέρεια και με 4 εύστοχα τρίποντα πήραν κεφάλι στο σκορ, κλείνοντας την περίοδο στο 30-36. Το τέταρτο δεκάλεπτο όμως εξελίχθηκε σε πραγματική μάχη και οι δύο ομάδες έπαιξαν δυνατά, με πολλές επαφές και συνεχείς εναλλαγές στο σκορ. Στα τελευταία λεπτά, ο Χολαργός εκμεταλλεύτηκε τα λάθη των φιλοξενούμενων, συνολικά 20 στο μάτς, και με πιο καθαρές αποφάσεις πήρε τελικά τη νίκη με 52-45. Αξίζει να σημειωθεί ότι η διαιτησία προκάλεσε έντονα παράπονα, με αρκετές λαθασμένες αποφάσεις και κομβικό σημείο την αποβολή του coach Άρη Κατσαμπέκη 3 λεπτά πριν από το φινάλε, που άλλαξε την ψυχολογία της ομάδας. Πρώτο σκόρ για τα Γλυκά Νερά ήταν ο Παπασωτηρίου με 16 πόντους, ενώ ο Χριστούλας πρόσθεσε 12, συμβάλλοντας καθοριστικά στην προσπάθεια ανατροπής. Μετά το τέλος του αγώνα, ο Νικόλας Κεχαγιάς μίλησε για το παιχνίδι, σχολιάζοντας τι έφτεξε στα κρίσιμα σημεία και τι χρειάζεται να βελτιώσει η ομάδα ώστε να επιστρέψει άμεσα στις νίκες και στις καλές εμφανίσεις. Σκληρό παιχνίδι, κλειστό, αλλά τέταρτη συνεχόμενη ήττα. Πες μας πού κρίθηκε το μάτς? Σήμερα το μάτς θα πούνε περισσότερο ότι κρίθηκε στη διαιτησία. Εγώ είμαι άκρως αντίθετος πάντα με αυτή την άποψη. Εγώ πάντα κοιτάω τα λάθη της ομάδας μου και όχι τα λάθη των υπολείπων. Μπορεί μέσα στο παιχνίδι να είπα 1-2 βαριές κουβέντες για τους ρεφ, στους συμπαίκτες μου πάντα και όλα αυτά. Αλλά θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο στην ομάδα που πάλεψε τόσο πολύ. Βλέπετε ότι έχουμε βραχνιάσει όλη η ομάδα, δώσαμε το 100%. Προσπαθήσαμε για το καλύτερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Σήμερα ήταν μια ήττα που θα δείξει για το μέλλον μας. Τι εννοώ με αυτό? Ότι η δύναμη που έγινε σήμερα στο παιχνίδι, η δύναμη, τα μπουκέτα που φάγαμε, που δώσαμε, το ξύλο που έγινε, αν το κάνουμε και με τις άλλες ομάδες, πιστεύω ότι θα νικήσουμε και για πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Επόμενο παιχνίδι εντός έδρας με τα Βρυλίσια σε 2 εβδομάδες. Τι πρέπει η ομάδα να δουλέψει, να βελτιώσει για να ξεκινήσει να παίρνει καμιά νίκη? Εγώ αυτό που πιστεύω πρέπει να δουλέψουμε είναι φυσικά το rebound, που έχουμε τεράστιο θέμα εκεί και από ό,τι βλέπω το σκορ 52 πόντους φάγαμε, που εγώ πιστεύω ότι 20 ήταν μόνο τα rebound και εύκολα rebound, όχι ότι την πήραν τυχαία την μπάλα, ούτε block out ούτε τίποτα. Έφταιγα κι εγώ κάποιες φορές, δεν τα ρίχνω πουθενά, έφταιγα κι εγώ. Αλλά τώρα πιστεύω πρέπει να δουλέψουμε στο passing game μας, να βλέπουμε το γήπεδο, να μην είμαστε με χαμηλό το κεφάλι και να έχουμε και μεγάλη πίεση. Δεν με ενδιαφέρει να παίζουμε τα συστήματά μας και να μην μας παρασύρει το κοινό. Η 7η αγωνιστική βρήκε τα Γλυκά Νερά να υποδέχονται στο γήπεδό τους τον Γυμναστικό Σύλλογο Βρυλισσίων σε ένα μάτς με ιδιαίτερη σημασία και για τις δύο ομάδες, καθώς αφότερες είχαν ρεκόρ 1 νίκη και 5 ήττες και καίγονταν για το ροζ φύλλο αγώνα. Τα νέα για την ομάδα του coach Άρη Κατσαμπέκη ήταν ανάμεικτα. Από τη μία επιστροφή του Στρανομίτη και Αγγελή από τους τραυματισμούς τους έδωσε σημαντική όθηση και βάθος στο ρόστερ. Από την άλλη, ο Νίκος Χανελόπουλος στάθηκε για άλλη μια φορά άτυχος, καθώς τραυματίστηκε ξανά, αυτή τη φορά εκτός γηπέδου, στο ίδιο σημείο του χεριού.
Υποβλήθηκε εκ νέου σε επέμβαση και θα παραμείνει εκτός δράσης για μεγάλο διάστημα. Το παιχνίδι ήταν έντονο και αμφίροπο από το ξεκίνημα, με τις δύο ομάδες να πηγαίνουν χέρι-χέρι στο σκορ σχεδόν σε όλη τη διάρκεια. Τα γλυκά νερά, ωστόσο, στα τελευταία 5 λεπτά του αγώνα έδειξαν χαρακτήρα και αποφασιστικότητα. Με σφιχτή άμυνα, σωστές επιλογές στην επίθεση και καθαρό μυαλό στις κρίσιμες φάσεις, κατάφεραν να κλειδώσουν τη νίκη με τελικό σκορ 67-57. Πρώτο σκόρ για τα γλυκά νερά ήταν ο Παπασωτηρίου με 19 πόντους, ακολουθούμενος από το Χριστούλα με 18. Η ομάδα έδειξε ξεκάθαρη βελτίωση στα rebound με 47 συνολικά, στοιχείο που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην επικράτηση. Ωστόσο, τα 23 λάθη παραμένουν ένα σημείο προβληματισμού και ανάγκης για βελτίωση εν ώψη της συνέχειας. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Αποστόλης Τζέλος μίλησε για την εμφάνιση της ομάδας, τη σημασία αυτής της νίκης και το δύσκολο εκτός έδρας παιχνίδι που ακολουθεί με τη Νέα Ιωνία. Ποιο ήταν το κλειδί σήμερα για να κερδίσει η ομάδα? Ήταν κλειστό το μάτς, τελικά κρίθηκε στα τελευταία λεπτά. Από την αρχή δεν μπήκαμε τόσο συγκεντρωμένα και στην άμυνα και στην επίθεση. Μας καβαλούσαν συνέχεια στους συνδυασμούς. Δεν παίζαμε καλές προσωπικές άμυνες, αλλά στο τέλος αποφασίσαμε να συγκεντρωθούμε και πήραμε το μάτσο τελευταία λεπτά. Επόμενος αγώνας τώρα μέσα στη Νέα Ιωνία. Τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα ώστε να συνεχίσει να κάνει αυτές τις νίκες? Πιστεύω πως η ομάδα πρέπει να βελτιωθεί στην άμυνα, κυρίως στα rebound, στις παγίδες, στις προσωπικές άμυνες και να γυρνάμε γενικώς στην άμυνα πίσω. Η 8η αγωνιστική βρήκε τα γλυκά νερά να ταξιδεύουν στη Νέα Ιωνία, με στόχο να δώσουν συνέχεια στη νίκη επί των Βρυλισσίων και να αρχίσουν να ανεβαίνουν στη βαθμολογία. Η ομάδα του coach Άρη Κατζαμπέκη πήγε αποφασισμένη να δείξει βελτίωση και να απομακρυνθεί από τις χαμηλές θέσεις, σε ένα κρίσιμο παιχνίδι απέναντι σε ένα δυνατό αντίπαλο. Απέναντί της όμως βρισκόταν μια ποιοτική και καλά δουλεμένη ομάδα, με ικανούς παίκτες σε όλες τις θέσεις. Το παιχνίδι ξεκίνησε με ένταση και ρυθμό, με τις δύο ομάδες να αναλάσσονται συνεχώς το προβάδισμα. Το πρώτο ημίχρονο ολοκληρώθηκε με το σκορ στο 44-46 υπέρ των φιλοξενούμενων, αποτυπώνοντας το πόσο ισορροπημένο ήταν το μάτς μέχρι εκείνο το σημείο.
τρίτο δεκάλεπτο τα αγγλικά νερά άλλαξαν ταχύτητα. Με εξαιρετική άμυνα, σωστές περιστροφές και πίεση σε όλο το γήπεδο, έκλεισαν τους διαδρόμους προς το καλάθι και βρήκαν ρυθμό στην επίθεση. Το transition λειτουργήσε υποδειγματικά, ενώ τα μεγάλα σουτ, κυρίως από τη γραμμή του τριπόντου, άνοιξαν πλήρως το παιχνίδι. Από τα μέσα της τρίτης περίοδου και έπειτα η ομάδα πραγματοποίησε ένα εντυπωσιακό επιμέρους 8-39, μετατρέποντας το τέρμπι σε παράσταση για έναν ρόλο. Το τελικό σκορ 63-94 αντικατοπτρίζει τη μεγαλειώδη εμφάνιση των παιδιών που κατέγραψαν τη μεγαλύτερη σε έκταση νίκη τους στο πρωτάθλημα. Μια νίκη δήλωση για τη συνέχεια. Πρώτο σκόρ της ομάδας ήταν ο Παπασωτηρίου με 26 πόντους και εξαιρετικά ποσοστά ευστοχίας, ενώ τον ακολούθησε ο Στρανομήτης με 15 πόντους και 5 στα 7 τρίποντα. Η ομάδα μοίρασε 19 assist και κατέβασε 45 rebound, δείχνοντας σαφή βελτίωση στην ομαδικότητα, στη συνεργασία και στην προσήλωση στα βασικά του παιχνιδιού. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Νικόλας Χριστούλας μίλησε για τη σπουδαία νίκη, την επιστροφή των τραυματιών που δίνουν νέα πνοή στην ομάδα, αλλά και για τα σημεία που πρέπει να βελτιωθούν ώστε τα αγγλικά νερά να συνεχίσουν με συνέπεια και πίστη στα θετικά αποτελέσματα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι οι επιστροφές του Στέλιου, του Στρανομήτη έπαιξαν σημαντικό ρόλο ούτως ώστε η ομάδα να ρολάρει και να ξεκινήσει να παίρνει αυτές τις νίκες? Βέβαια, ειδικά για το Στέλιο που έλειπε 2 μήνες σχεδόν, είναι μεγάλη επιστροφή του γιατί μπορούν και ξεκουράζονται και άλλα άτομα και παίρνει και προσπάθειες και κάνει πολλά drive, δημιουργεί. Και ο Στρανομήτης με το έμπιστο σου του ανεβάσαμε πολύ το σκόρ μας και είδαμε, φτάσαμε σε 94 πόντους. Τι πιστεύεις ότι άλλαξε? Τι άλλαξε το κλικ, το chip, στα μέσα του τρίτου δεκαλέπτου πήρατε τη μεγάλη διαφορά? Αποφασίσαμε να τρέξουμε το γήπεδο, να κλείσουμε τους χώρους, να βγούμε σε όλα τα σουτ με απλωμένο χέρι και βάλαμε μεγάλα σουτ που κρίνανε το παιχνίδι. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να βελτιώσει πολύ η ομάδα ούτως ώστε να συνεχίσει να παίρνει νίκες? Τα κενά διαστήματα που κάνουμε στο πρώτο ημίχρονο, δηλαδή υπάρχουν κάποια διαστήματα που δεν γυρνάμε στην άμυνα, δεν κλείνουμε τους χώρους και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να παίρνουμε μερικές ήττες που ίσως δεν μας αξίζουν. Η ένατη αγωνιστική έφερε τα αγγλικά νερά αντιμέτωπα με την Ακαδημία Ανάπτυξης, μια ομάδα που βρισκόταν πιο ψηλά στη βαθμολογία, έχοντας μια νίκη περισσότερη. Το διακύβευμα ήταν ξεκάθαρο. Με νίκη τα αγγλικά νερά θα την προσπερνούσαν και θα συνέχιζαν την ανωδική τους πορεία. Η ομάδα του coach Άρη Κατζαμπέκη μπήκε στο παρκέ με αποφασιστικότητα και ενέργεια, θέλοντας να δώσει συνέχεια στα θετικά αποτελέσματα. Το πρώτο δεκάλεπτο κύλησε ιδανικά, με σωστές επιλογές, πίεση στην άμυνα και ρυθμό στην επίθεση. Το σκορ 19-12 έδωσε αυτοπεποίθηση και φανέρωσε την πρόθεση των γηπεδούχων να επιβάλλουν το ρυθμό τους. Στο δεύτερο δεκάλεπτο, τα αγγλικά νερά βελτίωσαν τα ποσοστά τους στα δίποντα, βρίσκοντας καλές επιλογές κοντά στο καλάθι. Ωστόσο, κάποια αμυντικά λάθη δεν τους επέτρεψαν να ανοίξουν τη διαφορά, με το ημίχρονο να κλείνει στο 33-29. Το παιχνίδι είχε ένταση, πολλά φάουλ και συχνές διακοπές. Ένα μάτς με μπασκετικό ξύλο, όπως λέμε, και απαιτητική φυσική επαφή σε κάθε φάση. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως τα αγγλικά νερά άλλαξαν επίπεδο. Με ασφιχτική πίεση στην άμυνα και εξαιρετικές περιστροφές έβγαλαν ρυθμό στην επίθεση και έτρεξαν στο ανοιχτό γήπεδο. Το ρεκόρ της σεζόν στα κλεψίματα, 22 συνολικά, έκανε τη διαφορά. Οι γηπεδούχοι μετέτρεψαν τα λάθη του αντιπάλου σε εύκολους πόντους και άρχισαν σταδιακά να χτίζουν μια καθαρή ασφαλή διαφορά. Το τελικό 70-52 ήρθε απόλυτα φυσιολογικά με βάση την εικόνα του δεύτερου μέρους. Το παιχνίδι ωστόσο θα μπορούσε να έχει κλειδώσει νωρίτερα αν δεν υπήρχαν τα 24 λάθη που κράτησαν την Ακαδημία Ανάπτυξης κοντά στο σκορ σε αρκετά σημεία. Πρώτο σκόρ για μια ακόμη φορά ήταν ο Χριστούλας με 20 πόντους, ενώ ο Κιχαγιάς σημείωσε 13, δίνοντας το ρυθμό και την ενέργεια που χρειαζόταν η ομάδα για να φτάσει στην τρίτη συνεχόμενη νίκη, ανεβαίνοντας στο 4-5 ρεκόρ και στην 7η θέση της βαθμολογίας.
Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Γιώργος Χάσκας μίλησε για το σημείο κλειδί της νίκης, τονίζοντας την τεράστια σημασία της άμυνας και των κλεψιμάτων, ενώ αναφέρθηκε στο επόμενο δύσκολο εκτός έδρας παιχνίδι με την Πεντέλη. Η μεγάλη νίκη σήμερα απέναντι σε ένα δύσκολο αντίπαλο, αλλά τελικά στο τέλος έγινε εύκολη η νίκη. Ποιο ήταν το κλειδί για να αλλάξει αυτό? Το κλειδί ήταν η άμυνά μας. Δεν τους αφήσαμε εύκολα σουτ. Πήραμε τα rebound. Βρήκαμε καλάθια από εμφυλιασμό, από βολές και καταφέραμε να πάρουμε μια διαφορά ασφαλείας και να την κρατήσουμε μέχρι το τέλος. Τρίτη συνεχόμενη νίκη. Τώρα το επόμενο παιχνίδι είναι μέσα στην Πεντέλη. Η ομάδα αρχίζει να φεύγει από τις τελευταίες θέσεις βαθμολογίας. Τι πρέπει να συνεχίσει να κάνει, ούτως ώστε να συνεχίσει να ανεβαίνει στη βαθμολογία? Ό,τι κάναμε αυτές τις 3 φορές, να παίξουμε άμυνα και να βρούμε σωστές επιλογές στην επίθεση. Και πιστεύω θα πάμε για την 4η σερί νίκη. Και να ανέβουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Η 10η αγωνιστική βρήκε τα γλυκά νερά να ταξιδεύουν στην Πεντέλη, μια ομάδα με μια νίκη περισσότερη στον ενεργητικό της. Μετρώντας 3 συνεχόμενες νίκες και παρουσιάζοντας σταθερά ονειρική πορεία, η ομάδα του coach Άρη Κατσαμπέκη ταξίδεψε με στόχο να δώσει συνέχεια στο momentum και να ανεβάσει ακόμη περισσότερο την ψυχολογία της. Το ξεκίνημα, ονειρικό, τα γλυκά νερά μπήκαν στο παρκέ με φρενήρι ρυθμό, απόλυτη συγκέντρωση και μπάσκετ υψηλής ποιότητας. Η πρώτη περίοδος θύμισε σεμινάριο. Με 9 assist, 11 κλειψίματα και εξαιρετικά ποσοστά ευστοχίας, οι φιλοξενούμενοι επέβαλαν πλήρως το ρυθμό τους και έκλεισαν το δεκάλεπτο με το εντυπωσιακό 19-36. Ήταν μια εμφάνιση που έδειχνε ξεκάθαρα πως η ομάδα όχι μόνο βρίσκεται σε καλό φεγγάρι, αλλά και ότι έχει αποκτήσει αυτοπεποίθηση και χημεία. Στη δεύτερη περίοδο όμως το σκηνικό άλλαξε. Η Πεντέλη βελτίωσε την άμυνά της, έσφιξε τις γραμμές της και κατάφερε να παγώσει την επιθετική λειτουργία των γλυκών νερών. Το επιμέρους σκορ 11-7 υπέρ των γηπεδούχων έριξε το ρυθμό και έστειλε το μάτς στο ημίχρονο με σκορ 30-43. Το τρίτο δεκάλεπτο εξελίχθηκε σε πραγματικό ροντέο. Οι δύο ομάδες έπαιξαν ανοιχτό μπάσκετ με γρήγορες επιθέσεις και λιγότερη προσήλωση στην άμυνα. Η Πεντέλη μείωσε τη διαφορά, αλλά τα γλυκά νερά διατήρησαν το προβάδισμα, κλείνοντας την περίοδο στο 52-59. Και εκεί που όλα έδειχναν πως η ομάδα βαδίζει προς μια μεγάλη εκτός έδρας νίκη, ήρθε το σοκ της χρονιάς. Στην τέταρτη περίοδο τα παιδιά μπήκαν ξανά δυνατά, ανέβασαν τη διαφορά στους 15 πόντους και έμοιαζαν να έχουν τον πλήρη έλεγχο. 6,5 λεπτά πριν από το φινάλι, το παιχνίδι έδειχνε να πηγαίνει προς μια ακόμη επιτυχία. Από εκείνο το σημείο όμως το μάτς πήρε δραματική τροπή. Ένα ξαφνικό επιθετικό blackout, βεβαιασμένες επιλογές και λάθη που δεν θύμιζαν την εικόνα της ομάδας στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού άνοιξαν τον δρόμο στην Πεντέλη να επιστρέψει. Οι γηπεδούχοι πραγματοποίησαν ένα εκοφαντικό σερί 22-2, ανατρέποντας όλα τα δεδομένα και φτάνοντας σε μια νίκη που ήρθε σαν μαχαιριά για τα γλυκά νερά. Το τελικό αποτέλεσμα άφησε πίκρα όχι μόνο γιατί χάθηκε ένα παιχνίδι που έμοιαζε κλειδωμένο, αλλά και επειδή η ομάδα έκλεισε το μάτς με 14 λάθη, ενώ στην πρώτη περίοδο είχε μόλις ένα. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Παπασωτηρίου με 18 πόντους, ενώ ο Χριστούλας πρόσθεσε 15. Ωστόσο, οι καλές ατομικές εμφανίσεις δεν στάθηκαν αρκετές για να αποτρέψουν μια ήττα που ήρθε με τρόπο που δύσκολα χωνεύεται και άφησε την ομάδα στο 4-6 ρεκόρ μετά από 10 αγώνες. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Παύλος Γαλανάκης στάθηκε στον τρόπο με τον οποίο χάθηκε το παιχνίδι. Αναφέρθηκε στο καθοριστικό διάστημα της τέταρτης περίοδου και μίλησε για τα στοιχεία που πρέπει να διορθώσει η ομάδα εν ώψη συνέχειας, ώστε να επιστρέψει άμεσα στις νίκες και να αφήσει πίσω της αυτή τη βαριά ψυχολογικά απώλεια. Μια αναπάντηχη ήττα, μπήκατε δυνατά στο πρώτο δεκάλεπτο, τίποτα δεν προδίκαζε αυτή η ήττα, δηλαδή πώς ήρθε αυτή η ήττα? Εντάξει, ξεκινήσαμε καλά, κάναμε κάποια λάθη πιστεύω στην αρχή, αλλά ήταν πολύ καλό το μάτς, δηλαδή ήταν με το μέρος μας, πιστεύω πιθανότητες να κερδίσουμε. Απλά εντάξει, στο τέλος χαλαρώσαμε πάρα πολύ και δεν υπήρχε καθόλου συγκέντρωση από εμάς και εντάξει, αυτό χάσαμε. Επόμενο μάτς εντός έδρας με θεωρητικά εύκολο αντίπαλο, με τον Απόλλων Σμύρνης. Έχει μόλις μια νίκη. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα, ούτως ώστε να μην δούμε πάλι τέτοιες ήττες αναπάντεχες? Άμα μπούμε έτσι θα χάσουμε. Πρέπει να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, να είμαστε πιο δυνατοί στην άμυνα, στα rebound και να παίζουμε ένας για τον άλλον, όχι μόνοι μας, όχι για τον εαυτό μας.
Η τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου έφερε τα Αγγλικά Νερά αντιμέτωπα με τον Απόλλωνα Σμύρνης, μία από τις πιο αδύναμες ομάδες του ομίλου, μαζί με την Αθλητική Ένωση Ηλίου. Μετά τη σοκαριστική ήττα στην Πεντέλη, η ομάδα του coach Άρη Κατσαμπέκη είχε ξεκάθαρη αποστολή: να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, να βγάλει αντίδραση και να κλείσει το γύρο με νίκη. Και αυτό ακριβώς έκανε. Από τα πρώτα λεπτά τα Αγγλικά Νερά κυριάρχησαν πλήρως. Με ενέργεια, πίεση και σωστές επιλογές, η διαφορά άνοιξε γρήγορα, ενώ το ημίχρονο έκλεισε στο 41-14, δείχνοντας τη μεγάλη διαφορά δυναμικότητας των δύο ομάδων. Με το παιχνίδι ουσιαστικά ελεγχόμενο, ο coach μοίρασε το χρόνο συμμετοχής σε όλους τους διαθέσιμους παίκτες, δίνοντας ρυθμό σε όλο το ρόστερ. Στο φινάλε, η ομάδα χαμήλωσε σκόπιμα το ρυθμό, κρατώντας το παιχνίδι σε ισορροπία χωρίς να πιέσει υπερβολικά. Στο σκοράρισμα, σχεδόν όλοι βρήκαν τον δρόμο προς το καλάθι. Πρώτος σκόρερ ήταν ο Κεχαγιάς με 14 πόντους, ενώ ο Τζέλος και Καρδιασμένος σημείωσαν από 12. Με αυτή τη νίκη, τα Αγγλικά Νερά ολοκλήρωσαν τον πρώτο γύρο με ρεκόρ 5-6. Ένα ρεκόρ που αφήνει μια πικρή γεύση, καθώς 2-3 από τις ήττες ήρθαν με τρόπο που δεν αντανακλά στην πραγματική δυναμική της ομάδας. Μετά το παιχνίδι, ο Ιάσονας Γιαβόρδιος δήλωσε πως η ομάδα μπορεί να παρουσιάσει πολύ καλύτερο πρόσωπο στο δεύτερο γύρο, δείχνοντας πίστη στις δυνατότητες και τη δουλειά που γίνεται. Εύκολη νίκη με μια ομάδα η οποία είναι από τις πιο αδύναμες στον όμιλο. Λίγα λόγια για το μάτς. Το μάτς ήταν ένα, όπως είπατε και εσείς, πάρα πολύ εύκολο μάτς. Αλλά εντάξει, δεν θα μπορούσε να ήταν εύκολο άμα δεν υπήρχε η θέληση και από τα παιδιά. Και έτσι πιστεύω ότι μπορούσαμε να τα καταφέραμε. Τελείωσε ο πρώτος γύρος με ρεκόρ 5 νίκες και 6 ήττες. Το περίμενες αυτό από την αρχή της σεζόν, αυτό το ρεκόρ? Η αλήθεια είναι πως όχι. Γιατί εντάξει, πιστεύω ότι αν ήμασταν πιο συγκεντρωμένοι σε όλα τα μάτς θα τα πηγαίναμε καλύτερα. Αλλά εντάξει, είναι δυσκολίες τις οποίες θα ξεπεράσουμε στον επόμενο γύρο και θα τα πάμε καλύτερα. Ξεκινάει λοιπόν ο δεύτερος γύρος με την πιο καλύτερη ομάδα του ομίλου. Έτσι, είναι πρωτοπόρος, αίτητη. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να κάνει η ομάδα για να μπορέσει να έχει πιθανότητες για να κερδίσει? Τα πάντα ξεκινάνε από την άμυνα. Άμα τους πιέσουμε, έτσι θα βρούμε και τις φάσεις μας στην επίθεση. Αλλά πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι και στις δύο μεριές του γηπέδου, βρίσκοντας τις φάσεις μας και παίζοντας το παιχνίδι μας. Πιστεύεις ότι η τελευταία φάση του αγώνα, το τρίποντο που έβαλες, ήταν η φάση του αγώνα ή οι δύο τάπες του Στέλιου? Δεν ξέρω. Πιστεύω πως εντάξει, δικιά μου ξεκάθαρα. Αλλά ο Στέλιος παίζει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στην ομάδα μας και πιστεύω σε αυτόν ότι θα πάει καλύτερα. Η έναρξη του δεύτερου γύρου βρήκε τα Αγγλικά Νερά εντός έδρας απέναντι στο Κολέγιο Ντερί, την πρωτοπόρο και αίτητη ομάδα του ομίλου. Ένα παιχνίδι εξ αρχής πολύ απαιτητικό, καθώς οι φιλοξενούμενοι διέθεταν ψηλά και ιδιαίτερα αθλητικά κορμιά, ενώ τα Αγγλικά Νερά κατέβηκαν με σημαντικό αγωνιστικό πρόβλημα, την απουσία του Παπασωτηρίου.
Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού ένιωσαν ενοχλήσεις τόσο ο Βάλβης όσο και ο Χριστούλας, γεγονός που δυσκόλυψε ακόμη περισσότερο την προσπάθεια της ομάδας και περιόρισε το διαθέσιμο rotation. Η ομάδα προσπάθησε να μείνει ανταγωνιστική, όμως η πίεση του αντιπάλου ήταν συνεχής. Το σκορ άνοιξε από νωρίς και παρά την προσπάθεια αντίστασης, στο δεύτερο ημίχρονο η διαφορά εκτοξεύτηκε ακόμη και στους 30 πόντους. Στο φινάλε και οι δύο ομάδες χαλάρωσαν, με το τελικό 60-91 να έρχεται απολύτως φυσιολογικά με βάση την εικόνα του αγώνα. Για τα γλυκά νερά ξεχώρισε ο Στρανομήτης με 15 πόντους, ενώ ο Αγγελής ακολούθησε με 11. Σε ομαδικό επίπεδο, τα 27 λάθη αποτελούν ξεκάθαρη ένδειξη της ασφυκτικής άμυνας και της πίεσης που άσκησε ο αντίπαλος σε όλο το γήπεδο. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, μίλησε στην κάμερα ο Αστέρης Βάλβης, σχολιάζοντας τόσο τον αγώνα όσο και τη σκέψη του για το δεύτερο γύρο του πρωταθλήματος. Δύσκολη ήττα από την πρωτοπόρο του ομίλου. Τι μπορείς να κρατήσεις από αυτό το παιχνίδι? Εντάξει, δεν παίξαμε καλά, αλλά δείξαμε για λίγα λεπτά στην αρχή, δείξαμε λίγο πάθος και το παλέψαμε στην αρχή και πιστεύω πως αν είχαμε συνεχίσει έτσι η διαφορά δεν θα ήταν τόσο μεγάλη. Αλλά εντάξει, καλύτερη ομάδα είναι, αλλά μπορούμε να πάμε και καλύτερα. Τι έφταξε σήμερα, τι πιστεύεις? Είχαμε αρκετούς τραυματίες, στην άμυνα δεν παίξαμε καλά, ήμασταν πιο κοντοί, είχαμε τα κορμιά αυτή, οπότε μας νίκησαν. Το επόμενο μάτς με την τελευταία ομάδα του ομίλου τώρα, τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα γενικότερα στο δεύτερο γύρο? Εντάξει, πρέπει να νικήσουμε. Στο δεύτερο γύρο πιστεύω καλύτερα θα πάμε από τον πρώτο. Θα πάρουμε τα μάτς που χάσαμε στα ντέρμπι και στα εύκολα μάτς πρέπει να το καθαρίζουμε πιο εύκολα. Η 14η αγωνιστική βρήκε τα γλυκά νερά να δοκιμάζονται στον ημιτό απέναντι στον ιδιαίτερα δυνατό και ποιοτικό Αμίντα. Προηγήθηκε η 13η αγωνιστική, στην οποία η αναμέτρηση με την Ένωση Ηλίου αναβλήθηκε λόγω απεργίας των υπαλλήλων του Δήμου, με αποτέλεσμα η ομάδα να επιστρέψει στη δράση έπειτα από αγωνιστική διακοπή. Ο Αμίντας ερχόταν με ανεβασμένη ψυχολογία, καθώς την προηγούμενη αγωνιστική είχε πετύχει μια σπουδαία εκτός έδρας νίκη μέσα στο κολέγιο Ντερί, βάζοντας τέλος στο αίτητο των πρωτοπόρων μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οι συνθήκες για τα γλυκά νερά μόνο ιδανικές δεν ήταν. Τραυματισμοί και ασθένειες ταλαιπώρησαν το ρόστερ, με την ομάδα να δυσκολεύεται να συμπληρώσει ακόμη και εντεκάδα για τον αγώνα, περιορίζοντας σημαντικά τις επιλογές του coach Άρη Κατσαμπέκη. Παρ' όλα αυτά, τα γλυκά νερά παρουσιάστηκαν ανταγωνιστικά μέχρι και τις αρχές της τρίτης περίοδου. Τα παιδιά έδειξαν διάθεση και προσπάθεια και στις δύο πλευρές του παρκέ, παλεύοντας κάθε κατοχή απέναντι σε έναν αντίπαλο υψηλής ποιότητας. Ωστόσο, η ανετερότητα του Αμίντα, σε συνδυασμό με τα ψηλά και αθλητικά κορμιά και το πλήρες rotation, κάψαν την αντίσταση των φιλοξενούμενων. Οι γηπεδούχοι πήραν σταδιακά τον έλεγχο του αγώνα και έφτασαν σε μια σχετικά άνετη νίκη με 84-63. Από την πλευρά των γλυκών νερών ξεχώρισε η φιλότιμη προσπάθεια του Αγγελή με 16 πόντους, ενώ ο Παπασωτερίου πρόσθεσε 13, προσπαθώντας να κρατήσει την ομάδα κοντά στο σκορ.
Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Γιώργος Βλάχος μίλησε στην κάμερα για την εικόνα του αγώνα, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η ομάδα και τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Πολύ δύσκολο το παιχνίδι, απαιτητικό σήμερα, αλλά παρόλα αυτά χάσαμε μεγάλη διαφορά. Λίγα λόγια για το παιχνίδι. Η ομάδα μας άρχισε πολύ δυναμικά. Άρχισε πολύ δυναμικά με μία από τις καλύτερες ομάδες του ομίλου. Προσπάθησε πολύ, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Όμως κουράστηκαν οι παίκτες και δεν κατάφερε να μείνει κοντά στο σκορ. Και παρόλο που ήταν πολύ δύσκολο το μάτς, βάλαμε τα δυνατά μας και φτάσαμε στο ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Τώρα επόμενο παιχνίδι με το Ήλιον, το αναβληθέν μάτς που δεν είχε γίνει. Εντάξει, θεωρητικά εύκολος αντίπαλος. Λίγα λόγια για τον επόμενο αγώνα. Τι πρέπει να βελτιώσετε? Πιστεύω πρέπει να βελτιώσουμε πολύ το αμυντικό rebound. Αυτό νομίζω είναι το δύναμό μας σημείο. Και πιστεύω ότι θα είναι μια εύκολη σχετικά νίκη αν βάλουμε τα δυνατά μας και μείνουμε συγκεντρωμένοι. Το πρώτο παιχνίδι για το 2026 βρήκε την ομάδα των Γλυκών Νερών να αντιμετωπίζει την Ένωση Ηλίου για το αναβληθέν παιχνίδι της 13ης αγωνιστικής, το οποίο είχε αναβληθεί λόγω απεργίας των υπαλλήλων του Δήμου. Η ομάδα της Ένωσης ήταν τελευταία στο πρωτάθλημα, χωρίς νίκη σε 13 αγώνες, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στον coach Άρη Κατσαμπέκη να μοιράσει περισσότερο το χρόνο συμμετοχής σε περισσότερα παιδιά και να δοκιμάσει διαφορετικά σχήματα. Τα Γλυκά Νερά μπήκαν δυνατά στο παιχνίδι, πήραν γρήγορα τον έλεγχο και δεν άφησαν κανένα περιθώριο αμφισβήτησης. Η διαφορά ανέβηκε σταδιακά μέχρι και τους 30 πόντους, με το τελικό 40-65 να έρχεται φυσιολογικά με βάση την εικόνα του αγώνα. Πρώτος σκόρερ της ομάδας ήταν ο Κεχαγιάς με 16 πόντους, ενώ τον ακολούθησε ο Καρδιασμένος με 9 πόντους. Η ομάδα για μια ακόμη φορά δεν απέφυγε τα πολλά λάθη, καταγράφοντας 24 συνολικά. Ντεμπούτο για την ομάδα έκανε ο Άγγελος Μπακατσιάς, ο οποίος μίλησε στο τέλος του αγώνα εμφανώς αγχωμένος, ενώ και ο Νικόλας Κοντολεών σχολίασε την αναμέτρηση και τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Λοιπόν, ντεμπούτο σήμερα για σένα. Πες μας λίγα λόγια για την ομάδα, πώς βρίσκεις το κλίμα? Το κλίμα στην ομάδα ήταν πολύ καλό, έχω να πω. Ήταν ένα καλό πρώτο παιχνίδι. Πήρα μια καλή νίκη. Αυτό. Πώς έπαιξες εσύ, πώς θεωρείς? Εντάξει, στην αρχή μπήκα με λίγα λάθη. Μετά προσπάθησα να τα διορθώσω. Προσπάθησα στην άμυνα. Αν μπορούσα λίγο καλύτερα στην επίθεση. Ωραία. Το επόμενο παιχνίδι είναι με τη Δάφνη Δαφνίου, μία από τις καλύτερες ομάδες του ομίλου. Τι πρέπει να βελτιώσετε για να προσπαθήσετε για την νίκη? Θα πάμε εκεί να παίξουμε όσο πιο δυνατά μπορούμε. Θα προσπαθήσουμε και στην άμυνα, λίγο που στα rebound. Αυτό. Εύκολη νίκη σήμερα με έναν αντίπαλο ο οποίος είναι στην τελευταία θέση του ομίλου. Πες μας λίγα λόγια για το παιχνίδι. Ξεκινήσαμε από το πρώτο δεκάλεπτο πολύ καλά, με δυνατές επιθέσεις και πολύ καλές άμυνες. Όμως το πραγματικό εμπόδιο όμως τώρα θα είναι την επόμενη εβδομάδα που παίζουμε με τη Δάφνη Δαφνίου. Αυτή θα είναι η πρόκλησή μας τώρα.
Τι πρέπει να κάνετε για να προσπαθήσετε για την νίκη με τη Δάφνη Δάφνη? Γιατί είναι μία από τις καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Από όσο έχω προσέξει, είναι δεύτερη στον όμιλό μας. Πρέπει να παλέψουμε, να βάζουμε τα σουτ που μας δίνει η άμυνα και πρώτα απ' όλα να παίζουμε άμυνα, έτσι ώστε να μην τρώμε εύκολα καλάθια. Και πιστεύω όλοι μαζί μπορούμε να κερδίσουμε. Ποιος θεωρείς ότι είναι ο στόχος της ομάδας, δηλαδή σε ποια θέση νομίζεις ότι μπορείτε να τερματίσετε? Μπορούμε, αν συνεχίσουμε δυνατά και δεν χάσουμε σχεδόν κανένα μάτς, μπορούμε να φτάσουμε σε μια πολύ καλή θέση, όπως την 4η, 5η, πιστεύω το έχουμε. Η 15η αγωνιστική έφερε στα Αγγλικά Νερά μια μεγάλη πρόκληση. Εντός έδρας αναμέτρηση απέναντι στη Δάφνη Δαφνίου, η οποία βρισκόταν εκείνη τη στιγμή ισόβαθμη στην κορυφή της βαθμολογίας μαζί με το Κολέγιο Ντερί. Ένα παιχνίδι με μεγαλύτερο ψυχολογικό παρά βαθμολογικό ενδιαφέρον. Όλη την εβδομάδα στις προπονήσεις ήταν φανερό πως οι παίκτες ήθελαν πάρα πολύ αυτό το μάτς. Η διάθεση, η συγκέντρωση και η ένταση έδειχναν ότι η ομάδα είχε στόχο να παρουσιαστεί ανταγωνιστική απέναντι σε μία από τις πιο δυνατές ομάδες του πρωταθλήματος. Ο coach Άρης Κατσαμπέκης προετοίμασε την ομάδα όσο καλύτερα γινόταν, γνωρίζοντας τις απαιτήσεις και τις δυσκολίες της αναμέτρησης. Και πράγματι, τα Αγγλικά Νερά μπήκαν δυναμικά στο παιχνίδι. Με ένταση στην άμυνα, σωστές επιλογές στην επίθεση και καθαρό μυαλό, στάθηκαν απόλυτα ανταγωνιστικά απέναντι στη Δάφνη. Το πρώτο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε με ωριακό σκορ 14-15 υπέρ του φιλοξενούμενων, δείχνοντας από νωρίς ότι το μάτς δεν θα ήταν εύκολο για κανέναν. Η προσπάθεια συνεχίστηκε και στη δεύτερη περίοδο, με τα Αγγλικά Νερά να παραμένουν κοντά στο σκορ για μεγάλο διάστημα. Ωστόσο, κάποια λάθη στο τελευταίο δίλεπτο, πριν από το ημίχρονο, έδωσαν την ευκαιρία στη Δάφνη να ανοίξει τη διαφορά, η οποία έφτασε στους 11 πόντους. Στο δεύτερο ημίχρονο, η Δάφνη διαχειρίστηκε σωστά το προβάδισμα που είχε αποκτήσει. Παρά την προσπάθεια και τη μαχητικότητα των παιδιών των Αγγλικών Νερών, τα πολλά λάθη, σε συνδυασμό με τα ψηλά και δυνατά κορμιά της Δάφνης, δεν άφησαν πολλά περιθώρια για ανατροπή. Το τελικό 54-68 ήρθε δίκαια, αποτυπώνοντας την εικόνα του αγώνα. Η προσπάθεια των παιδιών ήταν μεγάλη, όμως απέναντι σε ομάδες τέτοιες ποιότητας χρειάζεται κάτι παραπάνω για να έρθει το αποτέλεσμα. Πρώτο σκορ για τα Αγγλικά Νερά ήταν ο Παπασωτερίου με 14 πόντους, ενώ ακολούθησε ο Αγγελής με 11. Στα αρνητικά της βραδιάς καταγράφονται τα πολύ χαμηλά ποσοστά ευστοχίας. 11 στις 22 βολές, 39% στα δίποτα και μόλις 24% στα τρίποντα, στοιχεία που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην έκβαση του αγώνα. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Παναγιώτης Καρδιασμένος μίλησε στην κάμερα για το παιχνίδι, την προσπάθεια της ομάδος και τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Πολύ δυνατό παιχνίδι σήμερα απέναντι σε ένα πολύ δυνατό αντίπαλο. Παιχνίδι με πολύ μεγάλη ένταση. Πες μας που κρίθηκε το μάτς. Χάσαμε πολλά rebound, δεν κάναμε block καθόλου. Πολλά άσκοπα foul που δίνανε βολές στον αντίπαλο. Θα μπορούσαμε να είχαμε παίξει πιο έξυπνο. Επόμενη αγωνιστική μέσα στην Ηλιούπολη. Στο πρώτο γύρο ήταν μια επώδυνη ήττα εντός έδρας. Πες μας λίγα λόγια για αυτό το παιχνίδι, τι περιμένεις, τι πρέπει να κάνετε για να πάρετε την νίκη. Πρώτα απ' όλα πρέπει να είμαστε πολύ καλοί στην άμυνα και από την άμυνα μετά θα βγουν και επίθεση, να είμαστε συγκροτημένοι και όλα πάνε καλά, πιστεύω. Πιστεύεις ότι η ομάδα μπορεί να καταφέρει το 7 στα 7, έχουν απομείνει 7 αγωνιστικές? Είναι κάτι δύσκολο, μπορούμε να το πετύχουμε, απλά χρειάζεται θέληση. Η 16η αγωνιστική βρήκε τα Αγγλικά Νερά εκτός έδρας απέναντι στην Ηλιούπολη, σε ένα παιχνίδι με ξεκάθαρο στόχο τη ρεβάνς για την ήττα του πρώτου γύρου. Το ξεκίνημα της αναμέτρησης ήταν εξαιρετικό για τα Αγγλικά Νερά, κυρίως στο επιθετικό κομμάτι. Η ομάδα έπαιξε με ρυθμό και σωστές επιλογές, κλείνοντας το πρώτο ημίχρονο με 47 πόντους, ρεκόρ παραγωγικότητας ημιχρόνου και μόλις 3 λάθη.
Παράλληλα όμως οι αμυντικές αδυναμίες επέτρεψαν στην Ηλιούπολη να σημειώσει 39 πόντους, διατηρώντας το παιχνίδι ανοιχτό. Στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα άλλαξε πλήρως. Τα γλυκά νερά παρουσίαζαν σοβαρό επιθετικό blackout με κακές επιλογές και πολλά λάθη. Η τρίτη περίοδος ήταν καθοριστική καθώς η ομάδα σημείωσε μόλις 7 πόντους, με την Ηλιούπολη να περνά μπροστά και να κλείνει το δεκάλεπτο στο 58-52. Στην τέταρτη περίοδο οι γηπεδούχοι διατήρησαν τον έλεγχο του αγώνα και έφτασαν στη νίκη, φέρνοντας τα γλυκά νερά στην ένατη θέση του ομίλου και σε αναζήτηση αντίδρασης εν ώψη της συνέχειας. Παρά τη βαθμολογική τους θέση, τα γλυκά νερά έχουν δείξει κατά διαστήματα ότι διαθέτουν ποιότητα και δυνατότητες μεγαλύτερες από αυτές που αποτυπώνονται στο βαθμολογικό πίνακα. Η συνέχεια της σεζόν θα κριθεί από το κατά πόσο η ομάδα θα καταφέρει να βρει σταθερότητα και να μετατρέψει τις εμφανίσεις της σε νίκες στα επόμενα παιχνίδια. Πρώτος χώρο για τα γλυκά νερά ήταν ο Αγγελής με 21 πόντους, εκ των οποίων οι 20 στο πρώτο ημίχρονο, ενώ ο Χριστούλας ακολούθησε με 19. Μετά το τέλος του αγώνα, ο Λιόντος Φώτης μίλησε για την εικόνα του παιχνιδιού και τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Ακόμη μία ήττα. Τι έφταξε σήμερα? Πιστεύω για 20-25 λεπτά ήμασταν πολύ καλοί, μετά το χάσαμε, δεν ήμασταν συγκεντρωμένοι, δεν ήταν το κεφάλι μας στο παιχνίδι, δεν ξέρω. Επόμενο παιχνίδι εντός έδρας με το Χολαργό. Τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα? Πολύ δυνατό παιχνίδι, πρέπει να είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι, να είμαστε καλοί στην επίθεση, άμυνα, αυτά. Η 17η αγωνιστική έφερε τα γλυκά νερά αντιμέτωπα με το Χολαργό, την τέταρτη ομάδα του ομίλου. Η ομάδα χρειαζόταν μία νίκη για να ανακτήσει ψυχολογία, καθώς οι προπονήσεις φαινόταν πεσμένοι. Η βαθμολογική θέση δεν έδειχνε την προσπάθεια και την ποιότητα των παιδιών. Η πίεση ήταν μεγάλη, αλλά η ανάγκη για ανάκαμψη ακόμα μεγαλύτερη. Η έναρξη του αγώνα ήταν λίγο νοθρή. Οι παίκτες των γλυκών νερών φαινόταν να ψάχνουν το ρυθμό τους, ενώ ο Χολαργός προσπαθούσε να εκμεταλλευτεί τις πρώτες αδυναμίες. Όμως με το πέρασμα των πρώτων λεπτών, η αποφασιστικότητα των παιδιών έγινε εμφανής. Κάθε πάσα, κάθε screen, κάθε άμυνα ήταν γεμάτη πείσμα. Η ένταση στην άμυνα ήταν αδιαπραγμάτευτη. Τα γλυκά νερά δεν άφησαν στον αντίπαλο ούτε μια ευκαιρία να σκεφτεί ότι θα μπορούσε να διεκδικήσει κάτι από το παιχνίδι. Το πρώτο ημίχρονο έκλεισε με σκορ 36-27 υπέρ των γηπεδούχων, με το Χολαργό να αντιστέκεται σκληρά. Κάθε καλάθι για τον αντίπαλο αντιμετωπιζόταν με άμυνα υψηλής έντασης, ενώ οι παίκτες των γλυκών νερών βρήκαν αυτοπεποίθηση και έλεγχο στο transition παιχνίδι. Οι λίγοι φύλαθροι που βρέθηκαν στις εξέδρες και τα συνθήματά τους βοήθησαν τα παιδιά να βγάλουν ακόμα μεγαλύτερη ένταση στο παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο η ομάδα μπήκε με το μαχαίρι στα δόντια. Κάθε κατοχή ήταν κρίσιμη. Κάθε προσπάθεια στον εφηνδιασμό ενισχυόταν από τη συγκέντρωση των παιδιών. Η διαφορά άρχισε να μεγαλώνει και σύντομα έφτασε τους 30 πόντους, με τον coach Άρη Κατσαμπέκη να παρακολουθεί ικανοποιημένος. Η ομάδα έδειξε χαρακτήρα, συνέπεια και ενέργεια σε κάθε κομμάτι του παιχνιδιού, κυριαρχώντας το ρυθμό και την ένταση.
Το παιχνίδι ολοκληρώθηκε με σκόρ 75-50, αφήνοντας παίκτες και προπονητές ικανοποιημένους από την εμφάνιση. Η ομάδα απέδειξε ότι μπορεί να σηκώσει το κεφάλι και να συνεχίσει με αυτοπεποίθηση στο πρωτάθλημα. Από την ομάδα ξεχώρισαν ο Στέλιος Αγγελής με 14 πόντους και ο Νικόλας Κεχαγιάς με 13 πόντους, ενώ όλοι οι υπόλοιποι παίκτες συμμετείχαν ενεργά στην προσπάθεια. Μετά το τέλος του αγώνα, η Γιάννης Παπασωτηρίου και ο Στέλιος Αγγελής μίλησαν για τη μεγάλη νίκη, την εικόνα της ομάδας μέχρι τώρα και τη συνέχεια, γεμίζοντας με αισιοδοξία τους συμπαίκτες τους και δείχνοντας ότι το momentum επιστρέφει στα αγγλικά νερά. Μεγάλη νίκη σήμερα, βγάλατε μεγάλη ένταση στην άμυνα, φάγατε μόλις 50 πόντους αν δεν κάνω λάθος. Τι κάνατε σήμερα κάτι καλό που δεν κάνατε στα άλλα μάτς? Σήμερα πιστεύω παίξαμε την καλύτερη άμυνά μας φέτος. Πήραμε τα rebound, κάναμε έξυπνα φάουλ τις περισσότερες φορές και αυτό μας βοήθησε να νικήσουμε. Στέλιο, μήπως νομίζετε ότι έχετε αδικήσει τον εαυτό σας? Πριν τον αγώνα σας ήσασταν στην 1η θέση. Κερδίσατε την 4η ομάδα του ομίλου με 25 πόντους διαφορά. Τον αδικήσατε τον εαυτό σας? Σίγουρα αδικούμε τον εαυτό μας, γιατί αν κάνουμε τέτοιες εμφανίσεις με όλες τις ομάδες, πιστεύω είμαστε μια ομάδα από τις 4 καλύτερες. Αλλά ναι, όπως είπατε, αδικούμε τον εαυτό μας. Επόμενο παιχνίδι εκτός έδρας με τα Βρυλίσια. Πιστεύεις ότι μπορείτε να κάνετε το 6-6? Κατά τη γνώμη μου, άμα δουλέψουμε ένα παιχνίδι τη φορά, θα καταφέρουμε να νικήσουμε όλα και θα βγούμε σε μια πολύ καλή θέση στην κατάταξη. Ποια θέση μπορείτε να κατακτήσετε στο τέλος? Τώρα με τις situations που έχουμε κάνει, καταρχήν πρέπει να κερδίσουμε ό,τι μάτς είναι μπροστά μας και πιστεύω μπορούμε πέμπτη, τέταρτη, αν δεν κάνω λάθος μαθηματικά, μπορούμε να κατακτήσουμε αυτές τις θέσεις, γιατί πιστεύω το αξίζουμε. Είμαστε μια καλή ομάδα και έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας. Έχουμε πολλές απουσίες φέτος και όταν είμαστε υγιείς είμαστε μια καλή ομάδα. Σήμερα βγάλατε μεγάλη ένταση στην άμυνα, όπως το είπατε. Στα προηγούμενα παιχνίδια, γιατί δεν το κάνατε αυτό? Είναι θέμα νοοτροπίας και ετοιμότητας. Σε κάποια παιχνίδια δεν ήμασταν τόσο έτοιμοι, ήμασταν κάποιες φορές κουρασμένοι και μπαίναμε κάπως νοφροί μες στο γήπεδο. Αλλά εντάξει, αυτό θέλει προπόνηση, καλή δουλειά και το βελτιώνουμε μετά σε κάθε παιχνίδι. Νομίζω ότι έκανες ένα από τα καλύτερα παιχνίδια σου φέτος, σε αυτό το μάτς. Εγώ. Δεν ήταν? Το δεύτερο ημίχρονο ήταν αρκετά καλό, πιστεύω. Δηλαδή έβγαλες μεγάλη ένταση στην άμυνα, έκανες αρκετά κλεψίματα. Ναι. Άλλαξα το mindset μου και... Τι άλλαξε, για πες το. Έπαιξα 4 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο και έπαιξα άσχημα, γι' αυτό και δεν ξαναμπήκα. Οπότε αποφάσισα ότι πρέπει κάτι να αλλάξω και το άλλαξα και νομίζω φάνηκε. Μετά τη μεγάλη και εμφατική νίκη απέναντι στο Χολαργό, η ομάδα των Γλυκών Νερών ταξίδεψε στα Βρυλίσια για να αντιμετωπίσει την ομώνυμη ομάδα σε ένα παιχνίδι που έκρυβε παγίδες. Όλοι περίμεναν τα Γλυκά Νερά να παρουσιάσουν την ίδια αποφασιστικότητα και ένταση, συνεχίζοντας από εκεί που σταμάτησαν την προηγούμενη αγωνιστική. Το ξεκίνημα ήταν θετικό. Η ομάδα μπήκε στο παρκέ με καλές συνεργασίες και σωστές επιλογές στην επίθεση. Ωστόσο, τα πολλά λάθη έδιναν την ευκαιρία στα Βρυλίσια να μένουν κοντά στο σκορ. Έτσι, το πρώτο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε με τους φιλοξενούμενους μπροστά, αλλά χωρίς να έχουν καθαρίσει το παιχνίδι. Στο δεύτερο δεκάλεπτο τα Γλυκά Νερά ανέβασαν στροφές. Έλεξαν το ρυθμό, βρήκαν λύσεις στην επίθεση και άρχισαν να χτίζουν μια πιο ασφαλή διαφορά. Παρά το γεγονός ότι τα λάθη συνέχιζαν να αποτελούν πρόβλημα. Το ημίχρονο έκλεισε με σκορ 21-37 υπέρ των Γλυκών Νερών, δίνοντας ένα ξεκάθαρο προβάδισμα εν ώψη της συνέχειας.
Το δεύτερο ημίχρονο κύλησε στο ίδιο μοτίβο. Τα γλυκά νερά διατήρησαν τη διαφορά, διαχειρίστηκαν σωστά το παιχνίδι και χωρίς να εντυπωσιάσουν ή να λάμψουν, έφτασαν σε μια καθαρά επαγγελματική νίκη. Το τελικό 58-69 επιβεβαίωσε τον έλεγχο των φιλοξενούμενων και τους έδωσε 2 πολύτιμους βαθμούς. Η νίκη αυτή ανέβασε τα γλυκά νερά στην 8η θέση της βαθμολογίας και τους έδωσε επιπλέον κίνητρο εν ώψη του επόμενου αγώνα, με στόχο τις 3 συνεχόμενες νίκες. Αξιοσημείωτο στοιχείο του αγώνα ήταν τα 33 συνολικά λάθη, αριθμός που αποτελεί αρνητικό ρεκόρ για την ομάδα στη φετινή σεζόν και δείχνει ξεκάθαρα το βασικό κομμάτι που χρειάζεται βελτίωση. Πρώτος χώρο για τα γλυκά νερά ήταν ο Παπασωτηρίου με 16 πόντους, ενώ τον ακολούθησε ο Χάσκας με 14, συμβάλλοντας καθοριστικά στο θετικό αποτέλεσμα. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, στην καθιερωμένη συνέντευξη, μίλησαν ο Γιώργος Χάσκας και ο Νικόλας Κοντολέων, σχολιάζοντας τόσο την εικόνα του αγώνα όσο και τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Λοιπόν, αγχωτική νίκη εναντίον των Βρυλισσίων. Πες μας λίγα λόγια για το μάτς. Εντάξει, πιστεύω δεν ήμασταν τόσο συγκεντρωμένοι και στις δύο πλευρές του παιχνιδιού και ούτε στην άμυνα ούτε στην επίθεση. Αλλά πήραμε μια διαφορά η οποία την κρατήσαμε μέχρι το τέλος και καταφέραμε να πάρουμε την νίκη. Η ίδια ερώτηση και για σένα. Πες μας λίγα λόγια για το μάτς. Ακόμα και αν δεν δείξαμε τον καλύτερο μας χαρακτήρα, είμαστε μια καλύτερη και ανώτερη ομάδα, οπότε καταφέραμε άνετα να πάρουμε την νίκη. Πέρασαν 18 αγωνιστικές για το πρώτο σου τρίποντο. Πες μας πώς νιώθεις. Εντάξει, δεν είχε πάει τόσο καλά. Το πρώτο σου εύστοχο τρίποντο. Ναι. Δεν είχε πάει τόσο καλά εδώ και 18 αγώνες, αλλά καταφέραμε να το διορθώσουμε. Και εντάξει, πιστεύω ότι θα πήγα καλά. Αν δεν κάνω λάθος, είχες 0 στα 13. Ήταν το 14ο, μετά έκανες άλλα 2 και τα έχασες. Έρκολ, να σημειωθεί. Τι, θέλουμε άλλα 13 για να το ξαναβάλουμε. Θα βάλουμε άλλα 13, φτιάξουμε το ποσοστό. Πώς ένιωσες στο προηγούμενο παιχνίδι, όλο το γήπεδο φώναζε το όνομά σου. Ήταν μια εξωπραγματική εμπειρία, μπορώ να δηλώσω. Υπέροχο συναίσθημα. Τα λόγια είναι περιττά. Αυτά. 2 συνεχόμενες νίκες. Έχουν μείνει 4 παιχνίδια ακόμα. Τώρα παίζουμε εναντίον της Νέας Ιωνίας. Τι περιμένεις από την ομάδα? Πιστεύω πως μπορούμε να κάνουμε το σερί και να τελειώσουμε σε μια καλή θέση στη βαθμολογία. Αν συνεχίσουμε όπως είχαμε παίξει θα πρέπει να πετύχουμε με το Χολαργό και με το Χολαργό. Τι πρέπει να βελτιώσει η ομάδα ώστε να κάνει το 6-6? Η ομάδα πρέπει να βελτιωθεί αμυντικά και να βάζει τα ελεύθερα σουτ που της δίνει η αντίθετη άμυνα. Έτσι πιστεύω θα καταφέρουμε να κερδίσουμε, επειδή και στον πρώτο γύρο γενικότερα από την Πεντέλη γενικότερα νικούσαμε για 30 πόντους, αλλά στη συνέχεια επειδή πέσαμε αμυντικά και όλα αυτά χαλαρώσαμε, καταφέραμε και χάσαμε τη νίκη μέσα από τα χέρια μας, οπότε πιστεύω το έχουμε άνετα, το 6-6. Η 19η αγωνιστική βρήκε την ομάδα των Γλυκών Νερών εντός έδρας απέναντι στη Νέα Ιωνία, μια πολύ καλή και ποιοτική ομάδα που βρισκόταν ψηλότερα στη βαθμολογία. Ο στόχος ήταν ξεκάθαρος, η τρίτη συνεχόμενη νίκη, που θα έδινε ακόμα μεγαλύτερη όθηση στην ψυχολογία και την αυτοπεποίθηση της ομάδας. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τις δύο ομάδες να αναλάσσονται συνεχώς στο σκορ. Ένα μάτς δύσκολο, με ένταση, πάθος και υψηλό ρυθμό, που από νωρίς έδειξε πως θα κρυφθεί στις λεπτομέρειες. Το πρώτο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε ισόπαλο 22-22, επιβεβαιώνοντας την απόλυτη ισορροπία των δύο ομάδων. Στο δεύτερο δεκάλεπτο το σκηνικό παρέμεινε ίδιο και οι δύο ομάδες έδειχναν πόσο πολύ ήθελαν τη νίκη, με δυνατές άμυνες, συνεχείς μονομαχίες και καμία διάθεση να αποχωρήσουν.
Το ημίχρονο έκλεισε με τη Νέα Ιωνία μπροστά στο σκορ με 45-47, με το παιχνίδι να παραμένει απολύτως ανοιχτό. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως τα γλυκά νερά ανέβασαν επίπεδο. Με μεγαλύτερη συγκέντρωση στην άμυνα, περιόρισαν τη Νέα Ιωνία, ενώ στην επίδεση βρήκαν καλύτερες επιλογές και έτρεξαν αποτελεσματικά στο transition. Το τρίτο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε με τους γηπεδούχους να περνούν μπροστά 66-58, παίρνοντας για πρώτη φορά ξεκάθαρο προβάδισμα. Στην τέταρτη περίοδο τα γλυκά νερά διαχειρίστηκαν σωστά αυτή τη μικρή, αλλά πολύτιμη διαφορά. Παρέμειναν ψύχραιμα, κράτησαν το ρυθμό και απέκρουσαν κάθε προσπάθεια της Νέας Ιωνίας να επιστρέψει στο παιχνίδι. Το τελικό 86-81 σφράγγισε μια σπουδαία νίκη σε ένα εξαιρετικό παιχνίδι που κράτησε τους φιλάθλους σε διαρκή ένταση μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Η συγκλονιστική εμφάνιση πραγματοποίησε ο Χριστούλας που σημείωσε 39 πόντους και ηγήθηκε της προσπάθειας, με τον Παπασουτηρίου να προσθέτει 21 πόντους, αποτελώντας τους βασικούς πρωταγωνιστές αυτής της μεγάλης νίκης. Αξίζει να σημειωθεί πως τα γλυκά νερά περιόρισαν τα λάθη τους στα μόλις 11, τον χαμηλότερο αριθμό τους μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα, στοιχείο που έπαιξε καθαριστικό ρόλο στην έκβαση του αγώνα. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, μίλησαν ο Νικόλας Στρανομήτης και ο Νικόλας Κιχαγιάς, σχολιάζοντας τη μεγάλη νίκη, αλλά και τα τρία τελευταία παιχνίδια που απομένουν μέχρι το φινάλε του πρωταθλήματος. Μάτς για γερά νεύρα σήμερα και τα καταφέρατε. Πες μου λίγα λόγια για το παιχνίδι. Εντάξει, τώρα θέλουμε να κλείσουμε τη σεζόν έτσι δυναμικά. Έχουμε και ένα σχετικά βατό πρόγραμμα που πιστεύω μπορούμε να πάρουμε αυτές τις νίκες. Δεν άρχισε έτσι όπως θέλαμε όλη τη σεζόν με τραυματισμούς και αυτά, οπότε να το κλείσουμε έτσι δυναμικά με ένα sharing λοιπόν. Θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο δεν παίξατε τόσο πολύ καλή άμυνα όσο στο δεύτερο. Τι άλλαξε στο δεύτερο? Εγώ πιστεύω ότι μπήκαμε πιο έτοιμοι σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο γιατί ήμασταν ομάδα. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν αρχή, δεν μπήκαμε έτοιμοι. Συμβαίνουν αυτά, είναι μπάσκετ, είναι λογικό, αλλά μετά γίναμε μια γροθιά και ειδούν τα αποτελέσματα. Βλέπουμε όμως στο δεύτερο ημίχρονο, από όσο είδαμε, ότι δεν είμαστε μια απλή ομάδα, είμαστε μια ομάδα που θα παίξει άμυνα και δεν θα περάσει κανείς. Αυτό. Τρίτη συνεχόμενη νίκη. Επόμενο παιχνίδι μέσα στην Ακαδημία Ανάπτυξης, η οποία είναι πάρα πολύ φορμαρισμένη το τελευταίο διάστημα. Πες μου τι περιμένεις από αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, εμείς τώρα όπως είπα και πριν, πάντα στοχεύουμε τις νίκες στα τελευταία παιχνίδια. Ειδικά την Ακαδημία είχαμε παίξει πολύ σκληρά στο πρώτο παιχνίδι που ήταν και εδώ πέρα κιόλας και με τη βοήθεια του κόσμου, εντάξει. Πάμε για την νίκη αυτά, να παίξουμε δυναμικά όπως και στην προηγούμενη αγωνιστική το Χαλαργό και στο δεύτερο ημίχρονο μαζί με τη Νέα Ιωνία. Νικόλα, με το χέρι στην καρδιά, θεωρείς ότι έχετε αδικήσει τους εαυτούς σας σε αυτό το πρωτάθλημα? Εγώ πιστεύω ότι στην αρχή προσπαθούσαμε να γίνουμε μια γροθιά γιατί ποτέ δεν ήμασταν όλοι εμείς συμπαίκτες. Όσο αποτέλεσμα είναι φυσιολογικό να μην είμαστε μια γροθιά, αλλά μέσα στο χρόνο πιστεύω και φαίνεται πιστεύω ότι έχουμε γίνει μια γροθιά, έχουμε γίνει μια ομάδα, συστήματα που είναι πολύ δύσκολα, δεν είναι για τον καθένα και έχουμε κάνει μια τρομερή δουλειά που δεν φαίνεται. Προπονήσεις και όλα αυτά, αλλά στον αγώνα τα δίνουμε όλα, ο κάθε ένας πιστεύω το 100%. Η ομάδα λοιπόν πέτυχε την τρίτη συνεχόμενη νίκη. Πιστεύεις ότι μπορεί να κάνει το 6 στα 6? Σίγουρα αυτό στοχεύουμε νομίζω. Και από την τελευταία μας ήττα το έχουμε αποφασίσει και ως ομάδα, δηλαδή και από τις προπονήσεις και αυτά να δουλέψουμε να κλείσουμε σωστά τη σεζόν. Ίδια ερώτηση και για σένα. Πιστεύεις αυτό το 6 στα 6 για να κλείσετε τη χρονιά ωραία? Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο σερί. Εμείς θα δώσουμε το 110%. Θα προσπαθήσουμε. Και είμαι σίγουρος, όχι πιστεύω ούτε νομίζω, είμαι απόλυτα σίγουρος, γιατί είμαστε φορμαρισμένη ομάδα. Είμαστε, όπως είπα πολλές φορές και το ξαναλέω, μια γροθιά.
ως αποτέλεσμα πιστεύω ότι θα τους κερδίσουμε όλους, παρόλο που θα είναι πολύ δύσκολο. Η 20η αγωνιστική βρήκε τα Αγγλικά Νερά στο Μαρούσι απέναντι στην Ακαδημία Ανάπτυξης, η πιο φορμαρισμένη ομάδα του δεύτερου γύρου. Ο στόχος ήταν ξεκάθαρος, η τέταρτη συνεχόμενη νίκη, που θα έδινε συνέχεια στο θετικό momentum των προηγούμενων εβδομάδων. Το ξεκίνημα όμως δεν ήταν το ιδανικό. Τα Αγγλικά Νερά μπήκαν χωρίς την απαραίτητη συγκέντρωση, δίνοντας ρυθμό στους κυπεδούχους. Σταδιακά ισορρόπησαν το παιχνίδι και κατάφεραν να μείνουν κοντά στο σκορ, με το πρώτο δεκάλεπτο να ολοκληρώνεται 17-15 υπέρ της Ακαδημίας. Η εικόνα της ομάδας στο πρώτο ημίχρονο δεν θύμιζε τις προηγούμενες εμφανίσεις. Το παιχνίδι βασιζόταν κυρίως σε ατομικές προσπάθειες, μακριά από την ομαδική λειτουργία που είχε φέρει τις νίκες. Παρ' όλα αυτά, τα Αγγλικά Νερά παρέμειναν ανταγωνιστικά, με το ημίχρονο να κλείνει 32-31 υπέρ των γηπεδούχων. Στο τρίτο δεκάλεπτο το ίδιο μοτίβο συνεχίστηκε. Οι δύο ομάδες πήγαιναν πόντο-πόντο χωρίς καμία να μπορεί να ξεφύγει. Το 44-44 στο τέλος της περίοδου άφηνε όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά για την τελική ευθεία. Και ενώ στο τέταρτο δεκάλεπτο τα Αγγλικά Νερά πέρασαν μπροστά με 52-53, 7 λεπτά πριν από τη λήξη, ήρθε το απόλυτο blackout. Κακές επιλογές, βιαστικές επιθέσεις και διαδοχικά λάθη έδωσαν την ευκαιρία στην Ακαδημία να επιβάλλει πλήρως το ρυθμό της. Το επιμέρους 33-16 υπέρ των γηπεδούχων, μέσα σε λίγα λεπτά, άλλαξε ολοκληρωτικά την εικόνα του αγώνα και οδήγησε στο τελικό 75-59. Μια ήττα με μεγάλη διαφορά μετά από ένα καταστροφικό τελευταίο δεκάλεπτο. Το αποτέλεσμα φέρνει τα Αγγλικά Νερά στην ένατη θέση της βαθμολογίας, με την ομάδα να στοχεύει πλέον σε 2 νίκες στα τελευταία 2 παιχνίδια, ώστε να κλείσει τη σεζόν με θετικό πρόσημο. Πρώτο σκόρ για τα Αγγλικά Νερά ήταν ο Στέλιος Αγγελής με 21 πόντους, ενώ ο Χριστούλας πρόσθεσε 9, σε μια βραδιά που συνολικά η επιθετική λειτουργία δεν βρήκε ρυθμό. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, ο Αποστόλης Τζέλος και ο Αστέρης Βάλβης μίλησαν για το πώς ήρθε αυτή η ήττα και για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Λοιπόν, πρώτη ήττα μετά από 3 συνεχόμενες νίκες. Λίγα λόγια για το παιχνίδι. Στην αρχή δεν μπήκαμε τόσο συγκεντρωμένοι, αλλά σταδιακά πήραμε ρυθμό. Και στο τέλος δεν είχαμε συγκέντρωση, δεν είχαμε ψυχραιμία και μας έπεισε η ψυχολογία και χάσαμε. Αστέρη, τι έγινε στο τέταρτο δεκάλεπτο, εξήγησέ το. Στην αρχή εντάξει, καλά παίξαμε. Στο τέλος τη χάσαμε τη διαφορά. Στο τέλος εντάξει, η διαφορά δεν είναι η πραγματική. Για ποιο λόγο? Εντάξει, στο τέλος δεν παίξαμε καλή άμυνα, φάγαμε ευνηδιασμούς, δεν γυρνούσαμε πίσω, οπότε άνοιξε η διαφορά. Έχουν μείνει 2 παιχνίδια. Το επόμενο είναι εντός έδρας με την Πεντέλη. Στο πρώτο γύρο είχατε κάνει μια ήττα η οποία σας στέγησε. Λίγα λόγια για αυτό το παιχνίδι. Θέλω να μου πεις τι πρέπει να κάνετε για να κερδίσετε αυτόν τον αγώνα. Πρέπει να μείνουμε συγκεντρωμένοι, να βγάλουμε ωραίες φάσεις. Πρέπει να βελτιώσουμε τα rebound σίγουρα. Να βγάζουμε καλές άμυνες. Να κάνουμε blockout, να μην χάνουμε τα επιθετικά rebound. Να τρέχουμε στον ευνηδιασμό και να κυκλοφορούμε σωστά την μπάλα. Το ξέρεις ότι σε 2 εβδομάδες, 3 θα χωριστείτε πια. Θα πάτε στο εφηβικό του 2010. Πες μου λίγα λόγια για αυτή τη σεζόν. Πώς τη χαρακτηρίζεις, πώς φάνηκε? Εντάξει, ήταν πολύ ωραία. Έχουμε δεθεί πολύ με την ομάδα. Εντάξει, πιστεύω ότι μπορούσαμε να έχουμε κάνει και περισσότερες νίκες. Κάποιες έχουμε χάσει, κάποια μάτς μπορούσαμε εύκολα να τα έχουμε νικήσει. Αλλά εντάξει, ωραία ήταν και αυτό. Ποιες ήττες νομίζεις ότι σας πειράξανε πιο πολύ σε αυτή τη σεζόν? Μας πείραξε η πρώτη ήττα από την Πεντέλη, μας έριξε λίγο την ψυχολογία. Και οι 2 ήττες με την Ηλιούπολη και το Χολαργό. Ίδια ερώτηση και για σένα. Ποιες ήττες θεωρείς σε αυτή τη σεζόν σας στήγησαν, σας πειράξανε περισσότερο? Λοιπόν, σίγουρα η Πεντέλη, αφού νικούσαμε για 20 πόντους και μετά το γυρίσαμε και χάσαμε.
Με την Ηλιούπολη, καθώς πιστεύω ότι είμαστε καλύτερη ομάδα, έχουμε καλύτερη σημεία. Και σίγουρα με τον Χολαργό. Η 21η αγωνιστική του πρωταθλήματος έφερε στα γλυκά νερά μια ιδιαίτερα σημαντική αναμέτρηση απέναντι στην Αθλητική Ένωση Πεντέλης, με τις δύο ομάδες να βρίσκονται ισόβαθμες στη βαθμολογία. Παράλληλα, η Πεντέλη ήταν η ομάδα που είχε επικρατήσει στο πρώτο γύρο, γεγονός που έδινε στο παιχνίδι και χαρακτήρα άτυπης ρεβάνς. Μια νίκη σε αυτό το σημείο της σεζόν θα έδινε τεράστια όθηση στη ψυχολογία της ομάδας λίγο πριν το φινάλι του πρωταθλήματος, αλλά και πολύτιμο βαθμολογικό κέρδος για ακόμη μία άνοδο στο βαθμολογικό πίνακα. Το παιχνίδι εξελίχθηκε ακριβώς όπως το περίμεναν όλοι. Ένα κλειστό, ισορροπημένο και απόλυτα ισοδύναμο μάτς. Οι δύο ομάδες πήγαιναν χέρι-χέρι στο σκορ, με εμφανές το άγχος και τη σημασία κάθε κατοχής. Καμία δεν κατάφερε να ξεφύγει ουσιαστικά, με την Πεντέλη να κλείνει το πρώτο ημίχρονο μπροστά στο σκορ με 34-39. Στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα δεν άλλαξε. Η ένταση παρέμεινε υψηλή. Οι άμυνες έπαιξαν καθοριστικό ρόλο και όλα έδειχναν πως η αναμέτρηση θα κρινόταν στις λεπτομέρειες. Και έτσι ακριβώς έγινε. Στο τελευταίο δεκάλεπτο τα γλυκά νερά έδειξαν χαρακτήρα. Κάποιες πολύ καλές αμυντικές προσαρμογές, σωστές αποφάσεις στην επίθεση και καθαρό μυαλό στα κρίσιμα σημεία γύρισαν την πλάστικα υπέρ των γηπεδούχων. Η ομάδα πήρε τον έλεγχο στο φινάλε και έφτασε σε μια σπουδαία νίκη με τελικό σκορ 71-63, που είχε ξεκάθαρη σημασία πέρα από το αποτέλεσμα. Πρώτο σκορ για τα γλυκά νερά ήταν ο Χριστούλας με 19 πόντους, ενώ εξαιρετική εμφάνιση πραγματοποίησε και ο Παπασωτερίου, που σημείωσε double-double με 18 πόντους και 13 rebound, δίνοντας τεράστια βοήθεια και στις δύο πλευρές του παρκέ. Μετά τη λήξη του αγώνα, ο Παναγιώτης Καρδιασμένος και ο Γιώργος Βλάχος αναφέρθηκαν στην εικόνα της αναμέτρησης, αλλά και στη συνολική πορεία της ομάδας στη φετινή σεζόν. Πολύ μεγάλη νίκη σήμερα. Από την 1η θέση πήγατε στην 6η. Περάσατε 3 ομάδες με αυτή τη νίκη. Λίγα λόγια για το παιχνίδι. Λίγο πριν το τέλος του πρωταθλήματος, η ομάδα μας πήρε μια πολύ μεγάλη νίκη που απέδειξε μετά την ήττα της στο πρώτο γύρο και ανέβηκε πολύ ψυχολογικά και έδειξε ότι μπορεί να κάνει κάτι στο πρωτάθλημα και είναι όντως ισχυρή. Ήταν μια πολύ μεγάλη νίκη για μας. Τη θέλαμε, τη χρειαζόμασταν για την κατάταξή μας. Γιατί το είχαμε πιστέψει. Θέλαμε από τον πρώτο γύρο που το χάσαμε για κάποιες χαζομάρες, να το πω. Και το πήραμε γι' αυτό. Απομένει ένας τελευταίος αγώνας με τον Απόλλων Σμύρνης. Θεωρητικά εύκολο παιχνίδι. Πες μας λίγο πώς νιώθεις για όλη τη χρονιά. Περίμενες κάτι παραπάνω? Ήταν μια χρονιά και με ατυχίες και με επιτυχίες. Σίγουρα θα μπορούσαμε πολύ καλύτερα. Παιχνίδια τα οποία κρυφθήκανε στα τελευταία 2 λεπτά που ήμασταν πιο ανέτοιμοι εκείνη τη στιγμή. Σίγουρα μπορούσαμε καλύτερα. Δεν είναι ότι αποτύχαμε. Κάναμε μια καλή χρονιά. Αυτό θα μπορούσαμε και καλύτερα. Από ό,τι φαίνεται, όπως είπαμε και πριν, θα κατακτήσετε την 6η θέση. Λογικά. Είσαι ικανοποιημένος? Πιστεύω ότι η ομάδα μας ήταν αρκετά καλά προετοιμασμένη και ίσως μπορούσε να τα πάει αρκετά καλύτερα. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι και εμείς σαν μικρότεροι δεν γεμίσαμε εμπειρίες και είμαστε πιο έτοιμοι για να πάμε ακόμα καλύτερα του χρόνου. Σε 2 εβδομάδες θα χωριστείτε. Του 2010 θα φύγουν, θα πάνε στο εφηβικό και θα μείνετε εσείς και πιθανόν με τους 12'άριδες. Πώς πέρασε αυτή η χρονιά? Πες μου τα συναισθήματά σου. Ήταν μια χρονιά με ανάμεικτα συναισθήματα. Ζήσαμε και αποτυχίες και επιτυχίες μαζί, τα περάσαμε όλοι μαζί. Μάθαμε ένας από τον άλλον, από τα λάθη μας. Γίναμε καλύτεροι, κάναμε καινούργιες παρέες και αυτό. Η ίδια ερώτηση, απλά πώς νιώθεις που θα χωριστούν, κάποια άτομα θα φύγουν ας πούμε από την ομάδα? Πιστεύω ότι είμαστε μια πολύ ενωμένη ομάδα, όλη η ομάδα είναι μια παρέα. Ερχόμαστε εδώ, περνάμε καλά και είμαστε όλοι ενωμένοι σε αποτυχίες και επιτυχίες. Έχουμε κερδίσει πολλά από τους μεγαλύτερους. Σίγουρα ότι θα αποχωριστούμε, δεν είναι κάτι πολύ εύκολο. Αλλά και εμείς τώρα πάμε να κάνουμε το κομμάτι μας
και να δείξουμε στους μικρότερους τι μάθαμε από τα μεγαλύτερα παιδιά που μας βοήθησαν. Η 22η αγωνιστική και τελευταία της φετινής σεζόν βρήκε την ομάδα των Γλυκών Νερών εκτός έδρας απέναντι στον Απόλλων Σμύρνης, με ένα ξεκάθαρο στόχο: να κλείσει τη χρονιά με μία νίκη και μία θετική εικόνα. Το παιχνίδι είχε όμως και ένα ιδιαίτερο συγκινητικό στοιχείο. Μετά από 7 μήνες απουσίας, ο Νίκος Κανελόπουλος επέστρεψε στη δράση, πραγματοποιώντας τον ντεμπούτο του στη φετινή σεζόν μετά το σοβαρό τραυματισμό που υπέστη στην προετοιμασία. Παρά τη διαφορά δυναμικότητας στα χαρτιά, το παιχνίδι μόνο εύκολο δεν αποδείχθηκε. Ο Απόλλων Σμύρνης παρουσιάστηκε ιδιαίτερα ανταγωνιστικός, ενώ τα Γλυκά Νερά έκαναν τα εύκολα δύσκολα για ένα μεγάλο μέρος του αγώνα. Το πρώτο ημίχρονο ήταν κλειστό και ισορροπημένο, με τις δύο ομάδες να συμβαδίζουν στο σκορ. Οι άμυνες είχαν τον πρώτο λόγο και το ημίχρονο ολοκληρώθηκε ισόπαλο, 22-22. Στο τρίτο δεκάλεπτο, ο Απόλλων Σμύρνης κατάφερε να πάρει ακόμη και προβάδισμα 7 πόντων, εκμεταλλευόμενος τα λάθη και την επιθετική δυστοκία των φιλοξενούμενων. Τα Γλυκά Νερά όμως βρήκαν τρόπο να επιστρέψουν και σοφάρισαν, με την τρίτη περίοδο να ολοκληρώνεται στο 37-37. Στο τέταρτο δεκάλεπτο όμως η εικόνα του αγώνα άλλαξε πλήρως. Τα Γλυκά Νερά μπήκαν στο παρκέ, αποφασισμένα να καθαρίσουν το παιχνίδι και ανέβασαν κατακόρυφα την ένταση στην άμυνα και το ρυθμό στην επίδεση. Με ένα εντυπωσιακό επιμέρους σκορ 7-22, επέβαλαν πλήρως το ρυθμό τους και μετέτρεψαν ένα δύσκολο παιχνίδι σε μια σχετικά άνετη νίκη στο φινάλε. Το τελικό 44-59 σφράγγισε μια θετική ολοκλήρωση της σεζόν για τα Γλυκά Νερά, που έδειξαν χαρακτήρα στο τελευταίο κομμάτι του αγώνα και κατάφεραν να φύγουν από το γήπεδο με το ροζ φύλλο αγώνα. Πρώτο σκόρ για ακόμη μια φορά ήταν ο Χριστούλας με 24 πόντους, οδηγώντας την ομάδα επιθετικά, ενώ τον ακολούθησε ο Κεχαγιάς με 12 πόντους, συμβάλλοντας σημαντικά στο ξέσπασμα της τέταρτης περίοδου. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, στην κάμερα μίλησαν ο πρωταγωνιστής της βραδιάς, Νικόλας Κανελόπουλος, για τη μεγάλη επιστροφή στα παρκέ μετά από 7 μήνες απουσίας, καθώς και η Άσονας Γιαβόρδιος και Φώτης Λιόντος, σχολιάζοντας το παιχνίδι αλλά και τη συνολική πορεία της ομάδας μέσα στη σεζόν. Μεγάλη επιστροφή μετά από 7 μήνες. Ναι. Πώς νιώθεις? Πολύ καλά, έτοιμος να τα πάρω όλα. Εδώ με Τζέι και τη Βόθη. Καλά, ζεστός ένιωθα σήμερα, δεν μπήκε τίποτα, δυστυχώς. 0-4 έκανα, δεν πειράζει. Η ομάδα έκανε 11 νίκες και 11 ήττες. Περίμενες αυτό το ρεκόρ? Σίγουρα μπορούσαμε και καλύτερα, μας πιστεύω top 4, αλλά βρεθήκαμε να είμαστε εκτός φόρμα στον πρώτο γύρο. Με αποτέλεσμα να χάσουμε πολύ κρίσιμα παιχνίδια, όπως ήταν με την Πεντέλη, με τον Χολαργό. Το παιχνίδι ήταν θεωρητικά εύκολο πριν το ξεκίνημα, αλλά αποδείχθηκε δύσκολο. Πες μας λίγα λόγια για το παιχνίδι. Πώς το είδες απ' έξω? Ήταν ένα καλό παιχνίδι, πάλεψαν, έβγαλαν πιστεύω ένα μέτρο αυτό, δεν έδειξαν την πραγματική τους φόρμα, δηλαδή θα μπορούσαν να είχαν πάει καλύτερα, ειδικά στα μπλοκ και στα τρίποντα, κάποιοι είχαν 0-4. Εντάξει, μπορούσαν και καλύτερα, είναι μια σχετικά εύκολη ομάδα, εύκολο παιχνίδι, αλλά μας δυσκόλεψαν από ό,τι φαίνεται. Πώς νιώθεις για την επιστροφή του Νικόλα, πρώτο παιχνίδι μετά από τον Αύγουστο? Πώς το είδες απ' έξω? Είναι ο μόνος λόγος που ήρθα μέχρι εδώ, να τον υποστηρίξω και να τον βγάλω τα βιντεάκια του, να τα ανεβάσει. Θεωρώ μια πολύ σημαντική επιστροφή, μια επιστροφή που τη θέλαμε από την αρχή της χρονιάς. Κάτι το οποίο χωρίς κανέλα δεν κάνουμε, δεν είμαστε ομάδα. Τελευταίο παιχνίδι της σεζόν. Πες μας πώς νιώθεις, πώς είδες τη σεζόν, τα συναισθήματά σου? Ήταν σχετικά καλή χρονιά, είχαμε κάποιες καλές εμφανίσεις, σίγουρα βέβαια μπορούσαμε και καλύτερα. Ήμασταν σίγουρα για παραπάνω στο βαθμολογικό πίνακα και συνεχίζουμε. Η ομάδα κατέληξε στη μέση της βαθμολογίας. Περίμενες αυτό το ρεκόρ, δηλαδή περίμενες κάτι παραπάνω?
Περίμενα σίγουρα κάτι παραπάνω, βέβαια δεν είναι κακή θέση που βγήκαμε, αλλά πάμε του χρόνου για καλύτερα. Με αυτή τη νίκη, τα αγγλικά νερά ολοκλήρωσαν τη φετινή σεζόν στην 6η θέση της βαθμολογίας, με απολογισμό 11 νίκες και 11 ήττες, κλείνοντας ένα κύκλο γεμάτο δυσκολίες, τραυματισμούς, σκαμπανεβάσματα αλλά και στιγμές που ανέδειξαν το ταλέντο και το χαρακτήρα αυτής της ομάδας. Ας ρίξουμε τώρα μια ματιά στα στατιστικά της σεζόν, τόσο σε ομαδικό επίπεδο όσο και σε ατομικό, που αποτυπώνει την απόδοση και την προσφορά κάθε παίχτη. Στο κλείσιμο του αφαιρώματος μιλούν ο έφορος της ομάδας Αργύρης Αγγελής και ο προπονητής Άρης Κατσαμπέκης, κάνοντας τον απολογισμό της χρονιάς. Αργύρη, δεν είσαι μόνο ο έφορος του τμήματος, αλλά και πατέρας. Πώς βίωσες την εμπειρία να βρίσκεσαι στον πάγκο της ομάδας, στους αγώνες? Είναι εύκολο ή δύσκολο να συνδέεις αυτούς τους δύο ρόλους? Εύκολο δεν είναι,
αλλά επειδή βλέπω όλα τα παιδιά το ίδιο πράγμα, σαν το δικό μου το παιδί, δηλαδή τα βλέπω παιδιά μου, ήταν μετά εύκολο, γιατί τα παιδιά τα έχω 3 χρόνια σχεδόν. Οπότε εύκολο είναι και πολύ ωραία εμπειρία. Εξήγησε λίγο, τι κάνει ένας έφορος? Στην ουσία δεν κάνει πολλά πράγματα. Ασχολείται με τα δελτία, να φτιάξει τα δελτία για να μπορέσουμε να τα δώσουμε στη γραμματεία, αλλά από εκεί και πέρα είναι πιο πολύ σαν ψυχολογική υποστήριξη στα παιδιά. Να έχουν κάποιον δίπλα στον πάγκο πέρα από τον προπονητή, σαν ένα μπαμπά, ας το πούμε έτσι. Την έζησες αυτή την ομάδα από κοντά, στα time out και στα αποδυτήρια. Ποια εικόνα σου έμεινε πιο έντονα? Τι κρατάς από αυτή τη σεζόν και γενικά? Η σεζόν ήταν πολύ περίεργη, γιατί ξεκίνησε πολύ άσχημα με τον τραυματισμό του Νίκου και με άλλους τραυματισμούς μετά που είχαμε. Τα παιδιά έχουν πάρα πολλές δυνατότητες. Πιστεύω ότι έχουν δουλέψει σκληρά και έχουν αδικήσει τους εαυτούς τους φέτος. Με όσον αφορά με τη θέση βαθμολογίας. Και κατά καιρούς έχουμε παίξει πολύ ωραίο μπάσκετ, όπως έχουμε παίξει και πολύ κακό μπάσκετ. Η ομάδα είναι στη μέση βαθμολογίας, κατέληξε. Θεωρείς ότι μπορούσε να πάει ψηλότερα? Γενικά, κάνει έναν απολογισμό τη σεζόν. Εγώ στο είχα πει κιόλας στην αρχή το καλοκαίρι, στην αρχή της σεζόν, ότι υπολόγιζα να είμαστε στις πρώτες θέσεις. Γιατί ήξερα τα παιδιά, ήξερα τη δυναμική που έχουν, τις δυνατότητες που έχουν, αλλά εντάξει, ήταν και άλλες ομάδες καλύτερες. Ειδικά οι δύο ομάδες ήταν πολύ καλύτερες, είχαμε και εμείς τις ελλείψεις μας, αλλά εντάξει, όλα καλά στο τέλος, όλα καλά. Τι μήνυμα θες να δώσεις στα παιδιά? Ξέρουμε ότι χωρίζονται αυτή τη στιγμή. Οι του 10 θα πάνε στο εφηβικό, το παιδικό θα συνεχίσει τέλος πάντων. Τι μήνυμα θες να δώσεις στα παιδιά γενικά? Στα παιδιά θέλω να πω το εξής. Τους 2010 τα πιο πολλά παιδιά τα έχω 3 χρόνια. Οπότε τα ξέρω αρκετά καλά. Τα νιώθω παιδιά μου, το είπα και πριν. Είναι παιδιά μου. Θέλω να συνεχίσουν να παίζουν μπάσκετ, να είναι μέσα στο γήπεδο και να διαβάζουν και να τα πάνε καλά στο σχολείο. Πάνω απ' όλα είναι το σχολείο. Και εδώ να έρχονται, να περνάνε όμορφα, να ξενιάζονται, να ξεφεύγουν, γιατί θα φτάσει κάποια στιγμή μια εποχή, κάποια στιγμή που δεν θα μπορούν να παίξουν μπάσκετ και θα τους λείψει. Να είστε μες στο γήπεδο, παιδιά, να έχετε καλή πρόοδο και μην αδικείτε τους εαυτούς σας σε τίποτα στη ζωή σας. Coach, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ πολύ για τη συνέντευξη. Πριν ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις σχετικά με τη σεζόν που ολοκληρώθηκε, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με κάποιες ερωτήσεις που αφορούν εσάς προσωπικά. Βεβαίως. Ξέρουμε ότι έχετε αγωνιστεί στο παρελθόν ως παίκτης και εργάζεστε αρκετά χρόνια ως προπονητής. Υπάρχουν όμως γονείς και παιδιά που δεν σας γνωρίζουν. Οπότε θα θέλαμε να σας πείτε ένα σύντομο βιογραφικό. Πού παίξατε μπάσκετ, πόσα χρόνια είστε προπονητής και ό,τι άλλο θεωρείτε σημαντικό. Βεβαίως. Λοιπόν, εγώ την μπασκετική μου καριέρα την ξεκίνησα από τις Ακαδημίες της Αγίας Παρασκευής. Από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, 8 χρονών, 9 χρονών, τότε ξεκινούσαμε το μπάσκετ. Με μία μπάλα στα χέρια, να σκάω την μπάλα στο σπίτι, οπότε οι γονείς μου για να σώσουν όλα τα αντικείμενα μέσα στο σπίτι αποφάσισαν να με γράψουν μπάσκετ. Ξεκίνησα λοιπόν από 8 χρονών στην Ακαδημία της Αγίας Παρασκευής. Μέχρι τα 18 μου χρόνια έπαιξα εκεί. Έφτασα μέχρι το εφηβικό να παίζω στην Αγία Παρασκευή. Μετά στην αντρική μου καριέρα που συνέχισα έχω αγωνιστεί ενδεικτικά, θα πούμε, σε ομάδες όπως είναι η Λυκόβρηση, η Νέα Μάκρη, ο Κρόνος Γέρακα, ο Βρυλισσιακός, τα Γλυκά Νερά, αυτά. Και ο Πλάτωνας μία χρονιά. Προπονητικά τώρα. Λοιπόν, ξεκίνησα το 2010, 9-10, στην ομάδα του Βρυλισσιακού, να έχω τα πρώτα μου τμήματα και από εκεί και πέρα το κάνω κάθε χρόνο, είναι η βασική μου δουλειά πλέον και το κάνω από τότε επί 16 συναπτά έτη. Τι σημαίνουν για εσάς τα Γλυκά Νερά? Είναι απλώς μια ομάδα ή κάτι περισσότερο? Εντάξει, τώρα όταν πλέον είσαι σε ένα σύλλογο, σε μια ομάδα 11, όχι ψέματα, συγγνώμη, αισίως 12 ή 13 χρόνια, 12 προς 13 χρόνια, δεν νομίζω ότι το λες απλά μια ομάδα. Όταν έχεις παίξει στο αντρικό αυτής της ομάδας, όταν έχεις
ματώσει, όταν έχεις σπάσει δάχτυλα, κόκαλα και όταν έχεις προπονήσει επί 12 χρόνια σε αυτή την ομάδα, είναι κάτι παραπάνω από μια ομάδα. Είναι η οικογένειά μου. Τη θεωρώ είναι το δεύτερο σπίτι μου τώρα, τι να λέμε. Είναι η ομάδα που με στήριξε σε πολύ δύσκολα χρόνια. Τώρα δεν ξέρω αν επί COVID που δεν είχαμε δουλειά, όλοι οι γονείς στηρίξανε, βάλανε πλάτη. Τώρα μην συζητάμε. Νιώθω τεράστια ευγνωμοσύνη για αυτό το σύλλογο και για αυτούς τους γονείς που μας έχουν στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια. Coach, ζεις με ένταση κάθε προπόνηση και κάθε αγώνα. Προσπαθείς συνειδητά να διαχειρίζεσαι αυτή την ένταση. Θεωρείς ότι μέσα στη χρονιά υπήρξαν στιγμές που ίσως θα αντιδρούσες διαφορετικά? Νομίζω ότι όποιος με ξέρει, είναι το πρώτο πράγμα που θα πει, η ένταση. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι φέτος, δεν θα σας πω ότι είχα τη λιγότερη δυνατή ένταση, αλλά ότι ήταν ένταση μετριασμένη. Σίγουρα μέσα στη χρονιά που υπάρχουν αποτελέσματα, υπάρχει πίεση, τη βάζουμε εμείς την πίεση, έτσι. Δεν την έχει επιβάλει κανένας από το σύλλογο προς Θεού. Σίγουρα θα μπορούσα να είχα διαχειριστεί καλύτερα κάποιες καταστάσεις, δεν το συζητάμε. Ότι είναι χαρακτηριστικό μου σαν προσωπικότητα, σαν προπονητής εντός των 4 γραμμών η ένταση, είναι 100%. Θέλω όλες μου οι ομάδες, όλοι μου οι παίχτες, ό,τι κάνουμε μέσα στο γήπεδο να έχει 100% ένταση. Σίγουρα προσπαθώ να βελτιώνομαι κάθε χρόνο, όχι κάθε χρόνο, από προπόνηση σε προπόνηση. Το δουλεύω, είναι έργο σε εξέλιξη. Ποια είναι η φιλοσοφία σου ως προπονητής? Το στυλ παραμένει το ίδιο ή προσαρμόζεται ανάλογα με το ρόστερ και το ταλέντο του κάθε τμήματος? Υπάρχει επίσης κάποια συνεννόηση με τους προπονητές των άλλων τμήματων του συλλόγου, ώστε να υπάρχει κοινή φιλοσοφία και ίδια συστήματα και για τα μεγαλύτερα τμήματα? Είναι μια φανταστική ερώτηση. Είναι κάτι το οποίο το δουλεύουμε πολλά χρόνια. Αυτό που θέλουμε να είναι το κύριο γνώρισμά μας σαν γλυκά νερά, δηλαδή αυτή να είναι η ταυτότητά μας, είναι ότι θέλουμε μια ομάδα, ό,τι ταλέντο και να έχει, να βγάζει προσπάθεια, να βγάζει ένταση. Το ταλέντο πολλές φορές δεν μπορείς να το ελέγξεις. Είναι αυτό που σε έχει πρικήσει ο Θεός. Η ένταση όμως και ο τρόπος δουλειάς σου και ο τρόπος που δουλεύεις είναι 100% στο χέρι σου. Και αυτό είναι κάτι που θέλουμε όλα τα τμήματά μας. Θέλουμε να είμαστε σύμφωνα με τις επιταγές του σύγχρονου μπάσκετ που τι επιβάλλει? Αθλητικότητα, τρεξίματα, τεχνική και προσπαθούμε να βάλουμε και το διάβασμά μας. Ότι θα ήθελα ιδανικά να έχω 10 δίμετρους, θα ήθελα, δεν έχω, οπότε σίγουρα προσαρμόζεσαι στο υλικό και τους παίχτες που έχεις. Αλλά κάποια πράγματα για εμένα είναι αδιαπραγμάτευτα και τα έχω πει στους αθλητές μου από την αρχή. Δεν θέλω να υπάρχει προπόνηση και στιγμή μέσα στο γήπεδο που δεν δίνουμε το 100%. Αυτό λοιπόν το πράγμα, εγώ θέλω να περάσει από την πρώτη ηλικία, από το παιχνίδι λοιπόν, μέχρι το παιδικό μας και μετά εφηβικό αντρικό. Τώρα όσον αφορά τα κοινά συστήματα, επειδή όπως ξέρετε πολύ καλά, κάθε τμήμα έχει τη δικιά του, το δικό του ταλέντο, τα δικά του κορμιά, πρέπει να προσαρμοστούμε. Αυτά που θέλουμε να έχουν κοινή φιλοσοφία σίγουρα, σαν συστήματα αν θέλετε, είναι το εφηβικό με το αντρικό μας. Γιατί θέλουμε τα παιδιά του εφηβικού να απαρτήσουν σιγά σιγά το αντρικό μας. Coach, σεζόν ολοκληρώθηκε. Η ομάδα τερμάτισε στην 6η θέση. Μπορείτε να μας κάνετε ένα συνολικό απολογισμό για την πορεία της ομάδας φέτος? Θεωρείτε ότι η ομάδα έδωσε το μέγιστο? Και ποιες ήττες σας πείραξαν περισσότερο φέτος και ποιες νίκες θεωρείτε ότι ήταν αυτές τις οποίες τα παιδιά απέδωσαν στο γήπεδο αυτά που ζητάτε? Άλλη μια καταπληκτική ερώτηση. Αν με ρωτάτε προσωπικά, επειδή είναι δικό μου χαρακτηριστικό, εγώ δεν είμαι ποτέ ικανοποιημένος. Δηλαδή και με 22-0 να τελείωνε η σεζόν, πάλι θα σας έλεγα ότι θα μπορούσαμε να βελτιωθούμε. Τώρα που τελειώσαμε με ένα ρεκόρ 11-11 και στην 6η θέση, θα σας πω ότι ναι, θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει σίγουρα 3 ήττες λιγότερες. Σίγουρα 100%. Δεν μας βοηθήσαν κάποια πράγματα. Έτσι ξεκίνησε η σεζόν με πάρα πολλούς τραυματισμούς. Από τα 22 παιχνίδια, και σε αυτό μπορείτε να με βοηθήσετε εσείς με τα απόλυτα στατιστικά που μου παρέχετε, δεν ξέρω αν ήμασταν
σε 8 ή 9 πλήρης η ομάδα. Δηλαδή 8 ή 9 αγωνιστικές που να λέω ότι κάθε εβδομάδα εγώ θα μπορώ να επιλέξω τους 12 απόλυτα αυτούς που θέλω. Είχαμε τραυματισμούς, σοβαρούς τραυματισμούς, χτυπήματα, σοβαρά διαστρέμματα, κατάγματα. Δεν θέλω να το προσπεράσω, οπότε αυτό μας δυσκόλεψε για αρχή. Από την άλλη, βοήθησε και κάποια παιδιά να βγουν λίγο πιο μπροστά. Να πάρουν περισσότερες ευκαιρίες, περισσότερο χρόνο, να βελτιωθούν και να ψηθούν. Τώρα, στο ερώτημα, ποιες ήττες με έχουν πειράξει πάρα πολύ. Πρώτη ήττα που με πείραξε, μέσα στο Χολαργό, εκτός έδρας, που κατά 85% είναι δικό μου λάθος, γιατί αποβλήθηκα με 2 τεχνικές ποινές και άφησα την ομάδα μόνη της. Μέσα στην Πεντέλη, που είχαμε αποκτήσει διαφορά 20-22 πόντων μέχρι και τα μέσα της τρίτης περίοδου και μετά πάθαμε ένα blackout και δεν μπορέσαμε να διαχειριστούμε αυτή τη συνθήκη. Με ενόχλησε ο τρόπος που χάσαμε και τους 2 αγώνες με τον Τυρί. Ο τρόπος, ξαναλέω, όχι ότι χάσαμε άδικα, θέλω να είμαι τίμιος, έτσι. Γιατί ουσιαστικά δεν είδα αυτό που σας είπα και στην προηγούμενη ερώτηση, την ένταση, τη διάθεση να παλέψω, να δώσω τα πάντα. Δεν το είδα σε αυτά τα παιχνίδια και βέβαια δεν μπορώ παρά να είμαι περήφανος πραγματικά για την εμφάνισή τους στο εντός έδρας αγώνα με την Ακαδημία Ανάπτυξης, στο εντός έδρας με το Χολαργό και στο εκτός με τη Νέα Ιωνία. Δηλαδή είναι πραγματικά παιχνίδια που αυτά πρέπει να τα κρατήσουν όλοι οι παίχτες, να δείξουν πώς λειτουργούσαμε σαν ομάδα. Coach, τα παιδιά που είναι γεννημένα το 2010 θα πάνε στο εφηβικό και θα χωριστούν από την ομάδα. Ποια είναι τα συναισθήματά σας για αυτή την αλλαγή? Και γενικά, κάθε χρόνο που συμβαίνει κάτι παρόμοιο, πόσο δύσκολο είναι για έναν προπονητή να διαχειριστεί αυτές τις μεταβάσεις? Λοιπόν, για να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα πρέπει να ξεκινήσω από ένα βήμα πριν. Για εμένα είναι η τρίτη χρονιά, έτσι, δηλαδή από την ηλικία των 2008, την ηλικία των 2009 και την ηλικία των 2010, που είναι τα πρώτα γκρουπ που εγώ τα πήρα από την ηλικία του νηπιαγωγείου. Δηλαδή, παιδιά που τα πήρα 6 χρονών είναι μαζί μου επί 10 συναπτά έτη. Τώρα, νομίζω ότι είναι ευκόλως εννοούμενο να καταλάβετε ότι είναι η τρίτη χρονιά που αποχωρίζομαι μία γενιά και εύκολο ακόμα δεν μου έχει γίνει. Όσο και αν στο μυαλό μου προσπαθώ να είμαι λίγο πιο αποστασιοποιημένος, να το έχω δουλέψει και να λέω εδώ θα είναι, θα τους βλέπεις. Το γεγονός ότι δεν είμαι κάθε μέρα μαζί τους, δεν είμαι στην προπόνησή τους, δεν βλέπω την εξέλιξή τους, δεν τους βλέπω κάθε μέρα, ας πούμε, για εμένα είναι πρόβλημα. Γιατί ειλικρινά και τους το έχω πει, μετά τους γονείς τους, δεν ξέρω αν έχουν δει άλλο πρόσωπο περισσότερο στη ζωή τους από εμένα. Και αυτό είναι μια ευθύνη που είναι δικιά μου ευθύνη, γιατί έχω προσπαθήσει να τους περάσω κάποια πράγματα. Δεν μου είναι εύκολο. Απλά είναι μια σίγουρα διαδικασία που θα πρέπει να μάθουν να διαχειριστούν, ότι θα περάσουν από διάφορα στάδια στη ζωή τους, αλλαγών. Θα εύχομαι να είναι αρκετά όριμοι να έχουν περάσει μαζί μου διάφορες καταστάσεις, που αυτή η μετάβαση θα τους είναι όσο πιο εύκολη γίνεται. Για εμένα προσωπικά πάντως παραμένει δύσκολο. Coach, στην αρχή της σεζόν είχα ρωτήσει τα παιδιά να σας χαρακτηρίσουν με μία λέξη. Τώρα θα σας λέω ένα-ένα τα ονόματά τους και θα θέλαμε να μας πείτε 2 λόγια για τον καθένα. Στρανομήτης Νικόλας. Μεγάλος εργάτης. Ένα παιδί που ξεκίνησε, αν δεν κάνω λάθος, και ζητώ συγγνώμη αν κάνω λάθος, από 5η δημοτικού το μπάσκετ στην ομάδα μας. Έδειξε τρομακτική βελτίωση, δούλευε συνέχεια, ήταν με μια μπάλα στα χέρια. Δεν έχω λόγια, μεγάλος εργάτης. Πέρασε πολύ δύσκολους τραυματισμούς, ταλαιπωρήθηκε. Μεγάλος εργάτης. Βάλβης Αστέρης. Μυαλό, ψυχραιμία και πολύ ισορροπημένος. Ένα παιδί που ήρθε πριν 3 χρόνια
και κόλλησε στην ομάδα μας και στη δικιά μου την ιδιοσυγκρασία πάρα πολύ. Και Χαγιάς Νικόλας. Και Χαγιάς Νικόλας. Ο Βενιαμίν, αν δεν κάνω λάθος, της ομάδας μας. Ένα παιδί που και αυτό το έχω από 5,5 χρονών. Ένα παιδί που και αυτό έχει δουλέψει πολύ σε πολλαπλά τμήματα και εύχομαι η εξέλιξή του να είναι μπροστά. Χριστούλας Νικόλας. Χριστούλας Νικόλας. Ένα παιδί, και το λέω με πολύ αγάπη, που θεωρώ ότι δεν μεγιστοποίησε την ικανότητά του. Και εύχομαι πραγματικά, το λέω κάθε φορά και στον ίδιο, να μεγιστοποιήσει την ικανότητά του. Ένα παιδί που είναι ο υπαρχηγός μας στην ομάδα, ένα παιδί που έχει κουβαλήσει πάρα πολύ και θέλω να τον δω πραγματικά να πετυχαίνει. Θέλω μέσα από την καρδιά μου. Βλάχος Γιώργος. Γιώργος Βλάχος. Γιώργος Βλάχος. Καλή ερώτηση. Μερικώς ασυγκέντρωτος, αλλά ένα παιδί με πολύ φιλότιμο, με πολύ καρδιά και ένα παιδί που πραγματικά και αυτός το αγαπάει και θα μας βοηθήσει στη συνέχεια πάρα πολύ. Παπασωτηρίου Γιάννης. Παπασωτηρίου Γιάννης. Ο αρχηγός. Ο αρχηγός μας. Ένα παιδί που και αυτό το έχω από 6-7 χρονών. Είναι ο αρχηγός του τμήματος φέτος. Είναι ένα παιδί που παίζει 3 χρόνια στο παιδικό μαζί μου. Είναι ένα παιδί που μαζί με τον Νίκο τον Χριστούλα θεωρώ ότι δεν έχουν μεγιστοποιήσει τη δυνατότητα και την ικανότητα που έχουν και εύχομαι στο επόμενο βήμα τους να είναι στο γήπεδο, να δουλέψουν ακόμα πιο σκληρά και να πετύχουν ό,τι ονειρεύονται. Όπως όλα τα παιδιά, έτσι. Κανελόπουλος Νικόλας. Ο μεγάλος άτυχος της φετινής σεζόν, θα τολμούσα να πω η καρδιά του τμήματος, ένα παιδί που μας φέρνει όλους πιο κοντά. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ για αυτή τη συγκεκριμένη χρονιά. Όλοι ξέρουμε ότι ο τραυματισμός είναι μέρος του αθλητισμού, αλλά τώρα η ατυχία αυτού του παιδιού φέτος ήταν αδιανόητη. Εύχομαι, πραγματικά εύχομαι, γιατί είναι ένα παιδί που λόγω αυτού του τραυματισμού έφτιαξε πάρα πολύ το σουτ του, δούλεψε πάρα πολύ ατομικά και πνευματικά γιατί είναι πολύ δύσκολο. Εύχομαι του χρόνου να συνεχίσει να είναι μέσα στο γήπεδο και να πάρει αυτό που του αξίζει. Τζέλος Αποστόλης. Αποστόλης Τζέλος. Ιστορία μεγάλη, αμαρτία μεγάλη. Ένα παιδί που ήρθε πριν 2,5 χρόνια στην ομάδα. Απίστευτος δουλευταράς μέσα στο γήπεδο. Ένα παιδί που πραγματικά μπορεί να δώσει πάρα πολλά πράγματα εάν και εφόσον συγκεντρωθεί μέσα στο παιχνίδι. Υπήρχαν στιγμές φέτος που του ζήτησα ίσως παραπάνω πράγματα από αυτά που θα μπορούσε ή που ήταν έτοιμος να μου δώσει και παρόλα αυτά χωρίς να μου πει τίποτα προσπάθησε να τα κάνει όλα. Του ζήτησα να μαρκάρει ψηλό, να μαρκάρει περιφερειακό. Δεν έχω λόγια, τον ευχαριστώ και αυτόν. Γιαβόρδιος Ιάσονας. Γιαβόρδιος Ιάσονας. Ο δεύτερος μεγαλύτερος, ο πιο εργατικός στην ομάδα μας, ένα παιδί που είχε ξεκινήσει και αυτός από μικρός, είχε ξεκινήσει ο Ιάσονας από β' group αν θέλετε ας πούμε και παρόλα αυτά με τη δουλειά του, με συνεχόμενη προσπάθεια ήρθε στο παιδικό και ό,τι και αν του ζητήσεις είναι διατεθειμένος να δώσει και την καρδιά του για την ομάδα. Αγγελής Τέλειος. Αγγελής Τέλειος. Αγγελής Τέλειος. Ένα παιδί που μπορεί να σε φέρει... Το φορτηγό. Μπράβο, the track, μπράβο, σωστό. Το απόλυτο φορτηγό, το τρελό φορτηγό θα έλεγα. Ο Στέλιος είναι ένα παιδί που μπορεί να σε ανεβάσει στα ουράνια και να σε κατεβάσει στα τάρταρα μέσα σε μόλις 5 δευτερόλεπτα. Μπορεί να κάνει το καλύτερο για την ομάδα και να χαντακώσει την προσπάθειά του σε χρόνο ντετέ. Θα ήθελα να αποκτήσει μια σταθερότητα και μια ωριμότητα μεγαλύτερη για τη συνέχεια. Καρδιασμένος Παναγιώτης. Καρδιασμένος Παναγιώτης. Μεγάλη καρδιά, μεγάλη ψυχή και αυτός.
Του έχω ζητήσει να μαρκάρει από 1 έως 5, ένα παιδί που κι αυτός είναι μικρότερο σε ηλικία, και παρότι δεν το βοηθάει το ύψος του, η καρδιά του μπορεί να κάνει τα πάντα και η θέληση του. Κοντολέων Νικόλας. Κοντολέων Νικόλας. Νικόλας Κοντολέων. Ο παίχτης με τις περισσότερες συνεχόμενες παρουσίες σε προπονήσεις, ό,τι κι αν του πεις θα είναι εκεί να δουλέψει. Δυστυχώς δεν πήρε τον χρόνο που κι εγώ θα ήθελα φέτος στο πρωτάθλημα. Αγωνίστηκε με την άλλη ομάδα, αλλά θέλω να τον δω να συνεχίζει και πραγματικά γιατί το λατρεύει, το αγαπάει, θέλω να τον δω να συνεχίζει και να προοδεύει. Χάσκας Γιώργος. Γιώργος Χάσκας. Ο ταξιδευτής μας. Κάθε φορά που πιάνει την μπάλα αγχωνόμασταν. Πολύ δύσκολη χρονιά. Δεν μπορώ να του πω κάτι όμως, γιατί πραγματικά προσπάθησε και αυτός μέσα από τη συνθήκη της ομάδας μας να δώσει ό,τι καλύτερο μπορεί. Έκανε παιχνίδια που ήταν μαγικός, έκανε παιχνίδια που έκανε κάποια λάθη παραπάνω συγκέντρωσης και επιλογών. Θέλω να τον δω να προχωράει και να οριμάζει και αυτό. Γαλανάκης Παύλος. Παύλος Γαλανάκης. Η κολόνα μας. Ένα παιδί που δυστυχώς στη μέση της χρονιάς έφυγε από την ομάδα μας. Παρ' όλα αυτά τον θεωρούμε μέλος της οικογένειάς μας, αυτό δεν αλλάζει. Ένα κορμί με προοπτική που θα ήθελα να τον δω να μεγαλώνει τους ορίζοντες του, να θέλει να βελτιώσει και άλλα κομμάτια του παιχνιδιού του. Μπαγκατσιάς Άγγελος. Άγγελος Μπαγκατσιάς. Παρότι έχω συνεργαστεί μαζί του μόνο 3,5 με 4 μήνες, είναι, μπορώ να σας πω, από τους πιο επαγγελματίες. Είναι εδώ σε κάθε προπόνηση, δεν μιλάει, μόνο ακούει, προσπαθεί να βελτιωθεί και δεν έχω κανένα παράπονο, εύχομαι και για αυτόν τον καλύτερα. Παπάζογλου Γιάννης. Γιάννης Παπάζογλου. Επίσης ένα παιδί που έχει δείξει μεγάλη βελτίωση φέτος, ένα παιδί που ήταν, αν θέλετε, λίγο πιο πίσω λόγω ηλικίας, λόγω κορμιού, λόγω διάπλασης, και παρόλα αυτά έχει κάνει φέτος μεγάλα βήματα και εύχομαι η χρονιά, η υπόλοιπη αλλά και του χρόνου, να τον βοηθήσει να εξελιχθεί όσο περισσότερο γίνεται. Λιόντος Φώτης. Λιόντος Φώτης. Ένα παιδί γεμάτο χαμόγελο, γεμάτο ζωή. Ένα παιδί που θέλεις να τον έχεις στην ομάδα, αλλά και ένα παιδί που, όπως και πολλά άλλα, έχουμε ένα θέμα στη συγκέντρωσή μας. Δουλεύει, είναι πάντα στο γήπεδο, δεν λουφάρει ποτέ και πραγματικά θέλω να τον δω να κάνει βήματα μπροστά, να βγαίνει μπροστά. Μπάμπαλης Λάμπης. Ο Λάμπης ο Μπάμπαλης. Ένα παιδί που ήρθε φέτος στην ομάδα μας, πιο μικρό σε ηλικία, έκανε όλες τις προπονήσεις με το παιδικό μας. Θεωρώ ότι αυτή η χρονιά και η επόμενη θα είναι πολύ σημαντική για το Λάμπη. Τσετίνης Μπάμπης. Τσετίνης Μπάμπης. Η ήρεμη δύναμη. Ένα παιδί που ακόμα δεν έχω ακούσει τη φωνή του, να σας πω την αλήθεια. Πάνω από 3 λέξεις δεν μου έχει πει. Πάρα πολύ δουλευταράς και αυτός. Δεν ακούγεται, δουλεύει και θα ανταμυφθεί στο τέλος. Εφαπλωματάς Κώστας. Κωνσταντίνος Εφαπλωματάς. Ένα παιδί του 2013 που χρειάστηκε να αγωνιστεί με το παιδικό για έναν αγώνα, αν δεν κάνω λάθος, στον Αμίντα, εκτός έδρας, γιατί είχαμε μείνει 10 παιδιά, όπως είπαμε, λόγω τραυματισμών και. Ένα παιδί που, τι να πω, ένα παιδί που απλά είναι στρατιώτης. Του ζήτησα 1 ώρα πριν να έρθει στο παιχνίδι, είναι εκεί, είναι του 2013, εύχομαι να συνεχίσει να δουλεύει και να ακούει τους προπονητές του. Ωραία, πάμε για την τελευταία ερώτηση, coach. Τελευταία ερώτηση. Θέλω τώρα να κοιτάξετε την κάμερα και μέσα από την καρδιά σας και αν θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα στα παιδιά και στους γονείς. Ναι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω το εξαιρετικό staff που είχα φέτος στην ομάδα του παιδικού.
που ξεκινάει με τον άμεσο συνεργάτη μου, τον Δημήτρη το Σιδέρη, που είναι και προπονητής σε πιο μικρές ηλικίες. Είναι ένα παιδί που γνωρίζει πλέον πολύ καλά τα παιδιά, τα βοήθησε θεωρώ πάρα πολύ στη διαχείριση των αγώνων, βοήθησε και εμένα μέσα στο παιχνίδι πάρα πολλές φορές και βέβαια τον έφορο του τμήματος, τον κύριο Αργύρη Αγγελή, ο οποίος έτρεχε κάθε εβδομάδα με οτιδήποτε είχε ανάγκη το τμήμα. Πραγματικά, είτε αυτό έχει να κάνει με εμφανίσεις, είτε αυτό έχει να κάνει με μετακίνηση, είτε αυτό έχει να κάνει στον πάγκο να έχουμε την καλύτερη δυνατή εικόνα, δεν γίνεται χωρίς αυτούς τους ανθρώπους η ομαλή λειτουργία του τμήματος. Επίσης, να ευχαριστήσω τον κύριο Λευτέρη Τζέλο για όλα τα υπέροχα βίντεο, όλες οι υπέροχες κινηματογραφικές στιγμές που ο άνθρωπος έχει αφιερώσει απεριόριστες ώρες μπροστά στην κάμερα, να μας ακολουθεί, να μιλάει με τα παιδιά, να μας δείχνει πως είναι μια πραγματικά επαγγελματική ομάδα θα έλεγα και να τους δείχνει πώς πρέπει να συμπεριφέρονται και πώς πρέπει να είμαστε ανεξαρτήτου αποτελέσματος. Ωραία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εγώ αυτό που προσπάθησα να κάνω όλα αυτά τα χρόνια είναι να βοηθήσω τα παιδιά να εξελιχθούν, να τους βοηθήσω να μεγαλώσουν μπασκετικά και όχι μόνο. Να τους δώσω κάποιους κανόνες δουλειάς, ευσυνειδησίας, προσπάθειας, τους οποίους να ακολουθήσουν και στη ζωή εκτός μπάσκετ. Δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνω. Παρ' όλα αυτά, ειλικρινά θέλω να ξεκινήσω με μία συγγνώμη εάν έχω αδικήσει κάποιον, αν έχει νιώσει κάποιος ότι δεν του φέρθηκα σωστά, δεν ήταν ποτέ αυτή η πρόθεσή μου. Προσπάθησα πάντα με γνώμονα το καλό των παιδιών και της ομάδας να πάρω τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις. Τώρα, για τους γονείς, ένα τεράστιο ευχαριστώ. Σας τα έχω πει πολλές φορές, σας τα λέω κάθε χρόνο. Χωρίς εσάς, εμείς δεν υπάρχουμε. Αν δεν στηρίζετε αυτή την προσπάθεια με αγόγγιστα, με τη συνδρομή σας, με την παρουσία σας, με το να είστε στο γήπεδο και να εμψυχώνετε, εμείς δεν υπάρχουμε. Εγώ να ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη που έχετε δείξει στο πρόσωπό μου, ειδικά οι γονείς που τα έχετε 10 χρόνια σε εμένα τα παιδιά. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευθύνη που έχω νιώσει έτσι, ώστε να έχω τα παιδιά σας και να με αφήνετε να τα γαλουχίσω, να τα βοηθήσω να οριμάσουν και βέβαια να προσπαθήσω να τους μάθω και μπάσκετ. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι θέλω να συνεχίσετε να είστε δίπλα τους, δίπλα στα παιδιά, να τους βοηθάτε σε κάθε βήμα τους, ό,τι απόφαση και αν πάρουνε, να τους ενθαρρύνετε συνέχεια να μιλάνε στους προπονητές και να τους βοηθήσετε όπως μπορείτε να ακολουθήσουν τα όνειρά τους. Στους παιχταράδες μου. Ξέρουν πολύ καλά ότι το κινητό μου δεν έχει αλλάξει από το 1999. Είναι το ίδιο νούμερο. Το κινητό μου δεν σβήνει ποτέ, δεν κλείνει ποτέ. Αν κλείσει ποτέ, ψάξτε με. Είναι πρόβλημα. Ό,τι και αν χρειαστείτε, όποτε και αν χρειαστείτε, όπου και αν είστε, μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο. Το ξέρετε, θέλω να το ξέρετε, θέλω να νιώσετε αυτή την άνεση. Οτιδήποτε χρειαστείτε, οποιαδήποτε κατεύθυνση, συμβουλή, ό,τι απορία και αν έχετε, μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο. Ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλα αυτά τα χρόνια. Ειλικρινά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστούμε πολύ, coach. Εγώ ευχαριστώ.
Στην αρχή της χρονιάς οι προσδοκίες ήταν μεγάλες, όχι μόνο για νίκηση σκορ, αλλά για τη σεζόν που ξεκινούσε. Μια σεζόν γεμάτη υδρότα, γεμάτη φωνές, γέλια και δάκρυα, νίκες που άνοιγαν χαμόγελα, ήττες που πόνεσαν, αλλά ένωσαν. Η ομάδα έκλεισε τη χρονιά στην 6η θέση, αλλά η βαθμολογία δεν λέει την ιστορία. Η ιστορία ήταν στα βλέμματα, στις αγκαλιές μετά το παιχνίδι, στους πανηγυρισμούς που έμοιαζαν σαν γιορτή για όλους. Όχι μόνο για αυτούς που έπαιζαν περισσότερο, όλοι μαζί. Ένα σώμα, μια ψυχή. Κάπου στη διαδρομή το εγώ έγινε εμείς. Οι συμπαίκτες έγιναν φίλοι και οι φίλοι οικογένεια. Και τώρα κάποια από αυτά τα παιδιά, οι μεγάλοι, θα συνεχίσουν στο αθλητικό. Αλλά αυτή η σεζόν θα μείνει για πάντα χαραγμένη στις μνήμες τους. Σαν μια μικρή ιστορία που δεν τελειώνει ποτέ. Γιατί στο μπάσκετ, όπως και στη ζωή, δεν θυμάσαι πάντα πόσους πόντους έβαλες. Θυμάσαι με ποιους τους έβαλες. Και στο τέλος αυτής της σεζόν, αυτό που έμεινε δεν ήταν η θέση, ήταν το δέσιμο, ήταν το μαζί. Γιατί πάνω απ' όλα, αυτά τα παιδιά ήταν... Ομάδα! Είμαστε! Ομάδα! Ένα, δύο, τρία!